ευχαριστήσω πολύ τους βουλευτές που μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους από τη δουλειά του ΣΥΡΙΖΑ. Είμαι ο κ. Κουλογιάτης, Κουλογιάτης, Κένος. Από τη μεριά, μην ξεκινήσουμε έτσι. Από τη μεριά της Δημοκρατίας. Είναι εδώ κοντά μας ο κ. Μάχης Βορύτης και η κυρία Γεωργιά Μαρτίνου και ο κ. Γιώργος Βλάχος. Από τη μεριά του Μανίρ. Βρίσκεται κοντά μας ο κ. Κωνσταντίνος Κατσίκης. Εκπρόσωπος της κυρίας Χρυστοφυλοπούλου Εύρης. Βρίσκεται εδώ και σε λίγο θα είναι κοντά μας. Από την περιφέρεια βρίσκονται εδώ μαζί μας σήμερα. Ο κύριος Ναός Αναγνωστόπουλος είναι αντιπεριφερειάρχης περιφάλαιος. Ο κύριος Σεριγιάννης Βουρός, επικεφαλής της ελευνίζοντας αντιπολίτευσης περιφέρειας. Ο κύριος Πελίδης Ζαχαρίας, εκπρόσωπος του ΜΑΝΕΜ νομίζω στην περιφέρεια. Ο κύριος Χάρης Θαυμάστος, αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου. Νομίζω ότι είδα και το νοπάρι Ευαγγελίου. Η κυρία Μπιζά είναι αντιπρόεδρος του ΕΘΝΑ και αυτά την περιφέρεια νομίζω. Αν ξεχάσει κάποιο, ζητάω συγγνώμη από το αντιτοπική αθλητή πρώτου βαθμού. Είναι ο συνάδελφος μας, ο κύριος Σωτήρης Μεχελίδης, τον ευχαριστούμε πολύ, Δήμαρχος Μακοπούλου και ο επικεφαλής της ελληνικής αντιπολίτευσης του Δήμου Παιανίας, ο κύριος Ισίδωρος Μάτης. Είναι ακόμα μαζί μας ο κύριος Αργυρινός, πολιτευτής Νέας Δημοκρατίας στην περιοχή της Αττικής και ο κύριος Καλλιωράκης Νίκος, πολιτευτής Ελληνοπασόκης στην περιφέρεια Αττικής. Αν έχω ξεχάσει κάποιον ζητώ συγγνώμη, δίνω άμεσα τον λόγο στον Δήμαρχο. Δεν πιστεύαμε ότι θα είχαν συμβεί αυτά τα πράγματα μέσα στο καλοκαίρι για να σας ξεσηκώσουμε όλους και να έρθετε εδώ. Το θέμα είναι πολύ σοβαρό για τον Δήμο μας και εμείς πρέπει να ενημερώσουμε όλους τους δημότες, όλους τους κατοίκους της περιοχής, ακόμα και τις επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στην περιοχή μας, να είναι ενήμεροι ποιος είναι ο σχεδιασμός της περιφέρειας. Θα κάνουμε μια ιστορική αναδρομή. Ξεκινάμε από τη δεκαετία 60-70. Είχε δημιουργηθεί μια ιδιωτική κομματερή η οποία λειτουργήσε μέχρι το 1978. Αυτή ήταν ανεξέλεκτη και σε αυτή κατέληγαν όλα τα σκουπίδια οικιακής φύσεως και μη από το μισό λεκανοπέδιο και τους δήμους της Νότιας Αθήνας. Ο χαδρά αυτός έχει καταστρέψει τον υδροφόρο ορίζοντα στον νότιο τομέα της πόλης μας. Όλες οι γεωτρήσεις βγάζουν τα στραγγίδια αυτού του χαδά, ακόμα και σήμερα. Από το 1978, που με αγώνες αυτού του τόπου, αυτού των κατοίκων, απομακρύνθηκε και σταμάτησε η λειτουργία του χαδά, ο Δήμος διαχειριζόταν αποκλειστικά και μόνο τα σκουπίδια του. Όλα αυτά τα χρόνια, μέχρι και το 2007, είμαστε οι αποδιοπομπέοι του ενιαίου συνδέσμου τότε να μην μπορούμε να πάμε τα σκουπίδια μας εκεί. Και δυστυχώς ο Δήμος προέβαινε σε ανοιχτή καύση. Με ό,τι συνέπειες είχε για το περιβάλλον. Με μετρήσεις και στον υδροφόρο ορίζοντα αλλά και στους αέριους ρήπους των διοξινών που επικρατούσαν. Από το 2007 και μετά μας δέχτηκαν πλέον σαν μέλη στον ενιαίο σύνδεσμο και τώρα πλέον ο φορέας είναι ο ΕΘΝΑ, ο ειδικός διαβαθμιδικός σύνδεσμος νομό Αττικής, στον οποίο σύμφωνα με τον Καλλικράτη το 3852 του 10 συμμετέχουν και οι Δήμοι μαζί με την Περιφέρεια. Όλα αυτά τα χρόνια, τα προηγούμενα δηλαδή χρόνια, γνωρίσαμε τις επιπτώσεις που είχε στο περιβάλλον η ανεξέλεκτη καύση των απορριμμάτων ή η απλή εναπόθεσή τους χωρίς προδιαγραφές. Η πρώτη δουλειά που είχαμε σαν Δημοτική Αρχή το 2011 ήταν να σφραγίσουμε την ανεξέλεγκτη αυτή χωματερή που υπήρχε στο Δήμο μας.
και χάρη στις προσπάθειες του κυρίου Σγουρού που είναι εδώ σήμερα και παρευρίσκεται μαζί μας, έγινε το έργο της αποκατάστασης και σφραγίστηκε οριστικά πλέον αυτή η ορολογιακή βόμβα που κάθε φορά που μας χτυπούσε το τηλέφωνο 3 και 4 η ώρα τα ξημερώματα βγαίναμε όλοι στις ταράτσες να δούμε αν καίγεται ο ημιτός. Επί του προκειμένου τώρα, επειδή με το νόμο 2003 είχε συμπεριληφθεί και υπόδειγμα στη διαχείριση απορριμμάτων, πριν δηλαδή 17 χρόνια είχαμε τα ίδια περιστατικά. Αν θυμάστε τότε, ήταν η κυρία Παπανδρέου υπουργός, η οποία είχε φέρει το νομοσχέδιο της διαχείρισης απορριμμάτων και στην πόλη μας και σε συγκεκριμένο λατομείο. Το λατομείο Κυριακού. Εδώ στην περιοχή μας υπήρχαν κάποια λατομεία. Συγκεκριμένα, τα λατομεία Κυριακού, το λατομείο Τριάς και τα λατομεία Ζωήτσα. Τα λατομεία Ζωήτσα αποκαταστάθηκαν, αλλά δεν ολοκληρώθηκε η βλαστική αποκατάσταση. Είναι σε εκκρεμότητα, διότι διαλύθηκε ο Οργανισμός Αθήνας, είχαμε δικαστικές εκλογές και παραμένει μόνο να γίνει η βλαστική αποκατάσταση. Τα άλλα δύο λατομεία λειτουργούσαν σαν ΑΕΚ αυτό το διάστημα για την αποκατάστασή τους. Εδώ πέρα θέλω να κάνω μία επισήμανση, γιατί υπάρχει μία παραπληροφόρηση στην πόλη μας. Όλο αυτό το διάστημα, από τότε που ανακοινώσαμε εμείς ότι έρχονται ή προτείνονται θέσεις διαχείρισης απορριμμάτων στα λατομεία, άρχισε μία παραφιλολογία. Κάποιοι έλεγαν ότι τα πήραμε, κάποιοι άλλοι έλεγαν ότι δεν κάνουμε τίποτα, κάποιοι έλεγαν μάλιστα και τα αμήνυτα σχόλια σαν ενεργοί πολίτες, είτε στο Facebook είτε στα blog, ότι αυτοί μας καθοδηγούν και δεν ξέρουμε εμείς που πάμε. Δεν είναι έτσι το πληροφόρο. Εδώ υπάρχουν 4 μεγάλοι φάκελοι από το 2003. Είναι καταγεγραμμένα όλα και σας επισημαίνω ένα πράγμα. Όλες οι δημοτικές αρχές, από τη σημερινή μέχρι και την προηγούμενη και την προπροηγούμενη που είχαν τεθεί τα θέματα αυτά, ήταν ομόφωνες στο να μην εγκατασταθούν εδώ διαχειρήσεις τέτοιων μονάδων. Ήταν πανδημοτικό το αίτημα της μη εγκατάστασης διαχείρισης απορριμμάτων στα λατομεία. Τα λατομεία αυτά λειτουργήσαν για 70 χρόνια με όλη αυτή την επιβάρυνση στο περιβάλλον, αλλά ουδέν καλό να μην είχες κακού. Έφεραν και κάτι στην τοπική οικονομία. Η σειρά τους ήταν να αποκατασταθούν και έτσι τα ζητάμε εμείς αποκατεστημένα. Αν αυτή τη στιγμή δεν έχουν δρομολογηθεί ταχύτερες εξελίξεις για την αποκατάστασή τους, δεν είναι υπεύθυνος ο Δήμος. Ήδη εκεί δραστηριοποιούνται μονάδες ΑΕΚ. Μονάδες που παίρνουν προϊόντα εξκαφών και κατεδαφίσεων και με αυτά τα στήρα υλικά γίνεται η αποκατάσταση των λατομείων. Για μας έτσι πρέπει να κλείσουν και μετά να γίνει θετική αποκατάσταση. Να φτιαχτεί το δραστικό περιβάλλον αυτό, το οποίο θα εναρμονιστεί με το υπόλοιπο φυσικό περιβάλλον των δασικών εκτάσεων. Και αν είναι δυνατόν, εκεί μέσα να γίνουν χώροι πολιτισμού, διαδρομές περιπάτου και γιατί όχι αθλητισμού. Δεν μπορεί να φέρουμε πάλι σκουπίδια που θα επιβαρύνουν αυτή την πόλη για άλλα 100 χρόνια. Το ιστορικό λοιπόν, γιατί αποφεύθηκε αυτός ο σχεδιασμός, περιγράφεται μέσα σε αυτούς τους 4 ογκώδεις φακέλους που αφορούν την νομοθεσία του 2003. Δεν μπορούν κάποιοι όψιμοι να έρθουν να μας πούν τι κάνετε με τούτο, τι κάνετε. Τα έχουμε όλα τα στοιχεία. Ήμασταν εδώ παρόντες ενεργοί πολίτες και πάντοτε ενδιαφερόμαστε για το καλό του Δήμου και των Δημοτών. Και προπάντων για την υγεία. Την υγεία των Δημοτών. Και το έχουμε αποδείξει αυτά τα 7 χρόνια που διοικούμε.
Εμείς στα αυτά τα λακομεία που λειτουργούν ΑΕΚ δεν πήγαμε να κάνουμε γένεια. Δεν πήγαμε να τραβήξουμε φωτογραφίες, να φωτογραφηθούμε και να παρουσιάσουμε δίθεν ότι γίνεται αποκατάσταση. Πιστεύαμε ότι προχωράει κανονικά η διαδικασία. Κάποιοι άλλοι όμως, περιφερειακοί παράγοντες, εμφανίστηκαν εκεί πριν από κάτι μήνες, πριν από 8 μήνες, σε άλλα γειτονικά ΑΕΚ και παρουσιάστηκαν σε τελετές εγγενείων. Μήπως σημαίνει τίποτα αυτό? Δεν το γνωρίζω. Και ερχόμαστε στο διατάφτο. Από τότε που ανέλαβε η νέα περιφερειακή αρχή, είχαμε ένα σύνθημα όλοι, να προχωρήσουμε μαζί η Δήμη και η Περιφέρεια. Το ίδιο σύνθημα είχαμε και με την προηγούμενη περιφερειακή αρχή. Όλοι μαζί. Ακυρώθηκε ο προηγούμενος σχεδιασμός για άλλους λόγους που δεν είναι της παρούσης και δόθηκε νέα κατεύθυνση με το νέο ΠΕΣΔΑ, το νέο σχέδιο της περιφέρειας για τη διεκτήρηση των απορριμμάτων. Η φιλοσοφία εδώ και 3 χρόνια ήταν να γίνουν τα τοπικά σχέδια των Δήμων και μέσα από τέτοιες δράσεις βασικά ανακύκλωσης να μειώσουμε τον όγκο των σπιτιών και να προχωρήσουμε είτε μεμονωμένα οι Δήμοι είτε με συμπράξεις Δήμων στην επίλυση του προβλήματος των σπιτιών. Προς αυτή την κατεύθυνση έκαναν όλοι οι Δήμοι της Αττικής τα τοπικά του σχέδια. Δυστυχώς όμως είδαμε ότι με την αναθεώρηση του ΠΕΣΔΑ και με αυτή την τραγική συνεδρίαση πέρσι το Δεκέμβριο στις 6-12 στο Περιφερειακό Συμβούλιο που είμαστε όλοι να καταθέσουμε τις προτάσεις αυτά που είχαμε συγκεντρώσει να εξειδικεύσουμε θέματα, τεχνιέντος διακόπηκε η συνεδρίαση και πέρασε το θέμα κατά πλειοψηφία. Αυτό είναι απαράδεκτο. Έπρεπε να δοθεί νέα ημερομηνία να ξαναγίνει συνεδρίαση του Περιφερειακού Συμβουλίου και να συζητηθεί με τις τοποθετήσεις των φορέων του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης. Από εκεί και πέρα άρχισαν να πέφτουν υπόνοιες σε εμάς γιατί απλά τα ΑΕΚ και όπως είπα τα ΑΕΚ είναι ανακύκλωση προϊόντων εξκαφής και κατεδαφίσεων τα οποία τοποθετούνται εναποτίθεται μέσα στους δρακονικούς όρους για την αποκατάσταση. Μήπως υπήρχε πιθανότητα, επειδή θεωρούσαν ότι μπορούν να μπουν και κάποιες μονάδες επεξεργασίας, γιατί φαινόντουσαν στις περιοχές της νοτιοανατολικής Αττικής να χωροθετούνται και μονάδες επεξεργασίας, οι οποίες θα εξυπηρετούσαν θεωρητικά το νότιο τομέα της Αθήνας και την νότιο-ανατολική Αττική. Οι υποψίες αυτές μας έκαναν να καταθέσουμε το πρώτο έγγραφο το Δεκέμβριο μήνα και πληροφορηθήκαμε ότι είχε ανατεθεί μία μελέτη όχι από τον ΕΤΣΝΑ, από την ΕΙΔΕ, την ενδιάμεση διαχειριστική αρχή της περιφέρειας. Γιατί δεν έγινε από τον ΕΤΣΝΑ? Μας προκαλεί εντύπωση. Και γιατί ανέλαβε η ενδιάμεση διαχειριστική αρχή να το κάνει? Μήπως δεν έπρεπε να μαθηθεί τίποτα? Το αίτημα που καταθέσαμε τον Δεκέμβριο απαντήθηκε, ενώ υπήρξαν και προηγούμενα τηλεφωνήματα, απαντήθηκε με μία τηλεφωνική κλίση από τον Διευθυντή να πάμε να δούμε μαζί με τον Αντιπεριφερειάρχη τον κύριο Φιλίππου, τον οποίο είδα τώρα προηγουμένως ότι ήρθε, όπως ήρθε και ο κύριος Νάσος Αθανασίου, τους ευχαριστούμε, και ο κύριος Θανάσης Κούρας. Μας κάλεσε το πρώτο δεκαήμερο του Μαρτίου, αν θυμάμαι καλά, για να μας ενημερώσει ο ίδιος και όχι η Επιτροπή Παρακολούθησης. Εμείς ζητήσαμε με διγραφό τόσο από την κυρία Περιφερειάρχη, που λυπάμαι που δεν είναι εδώ σήμερα, αλλά άλλο τόσο και από τον Διευθυντή της Ενδιάμεσης Διαχειριστικής Αρχής, να ενημερωθούμε από την Επιτροπή Παρακολούθησης της Μελέτης. Η ενημέρωση έγινε από τον Διευθυντή και όχι από τα μέλη της Επιτροπής. Δεν ξέρω γιατί τα κρατούσαν κρυπτό. Όταν μας ενημέρωσαν για την πρώτη φάση, για το λεγόμενο πρώτο παραδοτέο,
είχαν ήδη παραλάβει και τη δεύτερη φάση, την οποία απέκρινα. Επίμονα το επόμενο διάστημα ζητούσα συνάντηση και ενημέρωση. Περί το δε να σας πω ότι η πρώτη φάση κατέγραφε τα 157 ή 158 λατομεία τα ενεργά όλης της Αττικής και των Ίσων. Η δεύτερη φάση που μας κάλεσαν και πήγαμε το πρώτο δεκαήμερο του Μαΐου, ενώ είχαν παραλάβει την τρίτη φάση, δηλαδή το τρίτο παραδοτέο, μας άφησαν να πάρουμε 3 σελίδες αντίγραφα και σας τις δείχνω, αυτές που πρότειναν για το κοροπή μεταξύ των 101 λατομείων. 3 σελίδες και μάλιστα επειδή δεν είχε παραλυθεί επίσημα, να κοπεί η φίρμα της εταιρείας που έκανε τη μελέτη από το κάτω μέρος των σελίδων και εδώ πάνω. Αυτές τις 3 σελίδες, αυτό το δελτίο τύπου που βγήκε το καλοκαίρι από το γραφείο τύπου της περιφέρειας και είναι ψευδεπίγραφο, αυτές μόνο παραλάβαμε. Για τα 101 λατομεία. Μόνο αυτές. Είναι ντροπή το γραφείο τύπου της περιφέρειας να λέει τέτοια πράγματα. Ήδη είχα παραλάβει το τρίτο παραδοτέο, την τρίτη φάση. Καμία ενημέρωση. Καμία απολύτως ενημέρωση. Και εδώ δεν ξέρω αν υπήρξαν δάκτυλοι κάποιων ανθρώπων οι οποίοι είτε είναι μέσα ως μέλη του ΕΣΝΑ είτε είναι παράγοντες της περιφέρειας, γιατί ακούγονται πολλές φήμες, ελπίζω να μην έχουν βάλει το δάκτυλό τους και ειδικά από τη νότιο-ανατολική Αττική για να συμβεί αυτό που συνέβη και φτάσαμε στη συνεδρίαση της Εκτελεστικής Επιτροπής του ΕΣΝΑ την 1η Αυγούστου. Η ανάπτυξη στη διάρκεια έγινε την 9η Αυγούστου. Ο Δήμος μας ενημερώθηκε αμέσως. Καλέσαμε πρωτίστως στην περιφερειά και μίλησα προσωπικά και δέχτηκα μία άλλη λόγου και αιτίας επίθεση ότι μας παραπληροφορεί ο κύριος Γουραΐνης. Δυστυχώς ούτε το τηλέφωνο του κυρίου Γουραΐνη δεν είχα για να μιλήσω. Είχα μιλήσει με τον κύριο Φιλίππου τον Αντιπεριφερειάρχη και τον κύριο Γιατρού. Μάλιστα σε αυτή τη συνάντηση είχε έρθει και ο κύριος Πάρης Ευαγγελίου, ο οποίος ήρθε και την ίδια μέρα το βράδυ στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, στις 10 Αυγούστου. Κάποιοι νόμιζαν ότι εν μέσω θερινής δραστώνης δεν θα λειτουργούσε ο Δήμος. Εμείς είμαστε όλο το καλοκαίρι εδώ, είμαστε στις επάξεις, γιατί τα προβλήματα του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης είναι πάρα πολλά και αν υπάρχει ένα στήριγμα στον πολίτη σήμερα είναι η πρωτοβάθμια αυτοδιοίκηση και η Δήμη. Κανένας άλλος δεν ενδιαφέρει. Μόνο αυτοί λειτουργούν και προσφέρουν σε αυτή την κοινωνία. Πρόεδρε, θα σας παρακαλέσω να διαβάσεις το σκεπτικό, γιατί έχουμε και συνέχεια πάνω σε αυτό, των 2 αποφάσεων. Το σκεπτικό αφορά, η πρώτη απόφαση ήταν να παραλυθεί, έτσι, να γίνει η παραλαβή των παραδοτέων τη σύμβαση που είχαν. Τώρα εδώ, πώς μία μελέτη βαφτίστηκε σύμβαση συμβούλου, δεν το ξέρουμε. Πώς έφυγε από τον ΕΣΝΑ και πήγε στην ενδιάμεση διαχειριστική αρχή, πάλι δεν το ξέρουμε. Θα αποδειχθεί στο μέλλον. Μέσα στο σκεπτικό αυτό που αναπτύσσεται εδώ, για αυτούς που δεν ψήφισαν, φαίνεται ξεκάθαρα ποια είναι η τοποθέτηση όλων των μελών της Εκτελεστικής Επιτροπής. Και μάλιστα η τοποθέτηση του κυρίου Γουραΐνη που είναι μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής ήταν σαφέστατη ότι δεν έγινε καμία διαβούλευση με τους Δήμους, με τους πρωτοβάθμιους ΟΤΑ που αφορούσαν λατομεία για την εγκατάσταση διαχείρισης απορριμμάτων. Ήταν πολύ σωστή. Εδώ έχω να επισημάνω και κάτι σημαντικό. Στο νόμο του 2003 που περιλαμβανόταν η Κερατέα και το Κοροπή με τα λατομεία Κυριακού,
στο 31-64 του 2003 και είναι πολύ καλά γνώστης ο κύριος Σταύρος Ιατρού. Ο κύριος Σταύρος Ιατρού ψήφισε ότι δεν ψήφισε ό,τι περιλαμβάνεται στο νόμο αυτό. Δηλαδή μόνο το λατομείο Κυριακού. Ήδη τα άλλα δύο λατομεία τα ψήφισε. Και θέλω ο Πρόεδρος να διαβάσει λίγο το σχετικό του κυρίου Κουραϊνή, που νομίζω απηγεί όλη την αυτοδιοίκηση, γιατί είναι ένα σχετικό σημαντικό για όλους μας. Αναφέρει ο κ. Κουραϊνής. Ο ΕΘΝΑ εκπώνησε τον νέο περιφερειακό σχεδιασμό για τη διαχείριση των απολύτων στην Αττική, εναρμονιζόμενος με το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Απολυμάτων και το 40-42-12. Βασική στόχη του νέου ΕΘΝΑ είναι η αποτελεσματική διαχείριση των απολύτων με ανακύκλωση και έμφαση στη διαδρομή στη πηγή και τη δημιουργία μικρών μονάδων εξεργασίας και χώρων υγειονομικής σταθμής και απολυμάτων. Ο ΕΘΝΑ. Πιο σιγά θέλετε. Πιο αργά. Ο ΕΘΝΑ θα έπρεπε να έχει αναθέσει την υλοποίηση του έργου στη σύνταξη του σχεδίου αποκατάστασης και αξιοποίησης των ΕΑΜ Αττικής σε συνεργασία με τις προβλεπόμενες δομές διαχείρισης θερών αποβλήτων του ΠΕΘΑ, ως αποκλειστικός αρμόδιος. Εφόσον δεν έγινε αυτό, δεν υπάρχει κανένα παραδοτέρω από αρμόδιους φορείς. Επιπλέον, για τέτοιου είδους μελέτες δεν μπορούν να αναδεθούν με αδιαφανείς διαδικασίες από αρμόδιους φορείς χωρίς αποφάσεις των οργάνων του ΕΣΝΑ. Τέτοιους μελέτες, προκειμένου να τύχουν κοινωνικής αποδοχής και υλοποίησης, πρέπει επιπροσθέτως να ελέγχονται από ομάδα εργασίας των άμεσα εμπλεκόμενων φορέων, δηλαδή των Δήμων. Η τελική επιλογή των ατομίων έγινε με κριτήρια ταξικής και χωροταξικής στοχοποίησης. Η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, ο Εθνικός και ο Περιφερειακός Σχεδιασμός έχουν ως βασική αρχή, ως προς τη διαχείριση των απολυμάτων, την αρχή της εγκύτητας. Υπάρχει σαφής προσανατολισμός στα παραδοτεία της μελέτης για την ταφή του συνόλου των απολυμάτων της περιφέρειας Αττικής στη Δυτική και Ανατολική. Συνοχίζοντας έτσι το περιβαλλοντικό έγκλημα που συντελείται στην περιοχή επί δεκαετίες. Ζητώ να μην τοποθετηθεί κανένα λατομείο ή γίνει διαβούλευση με τους Δήμους πριν εκπονηθούν εκ νέου τα τοπικά σχέδια τα οποία πρέπει να είναι προσαρμοσμένα και στα 154 λατομεία της Αττικής και επίσης πριν αξιολογηθούν και άλλες προτάσεις στο Δήμο. Αυτό είπε ο κ. Κουραϊνής και έχει καταγραφεί. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Λοιπόν, από ό,τι είδατε, μία μελέτη βαφτίστηκε η υπηρεσία συμβούλου όχι από τον αρμόδιο φορέα, από άλλο φορέα και παραλήφθηκε από τον αρμόδιο φορέα που δεν είχε κάνει την ανάθεση. Αυτά είναι κομικοτραγικά. Όλα θα ελεγχθούν. Για μας αυτό που προέχει είναι ότι η περιοχή, όπως το έχουν δηλώσει διαχρονικά όλες οι δημοτικές διοικήσεις της πόλης μας, δεν αντέχει διαχείριση απολυμάτων στα λατομεία. Και σας παραθέτω τους λόγους. Αποσιωπήθηκε από την μελέτη η οποία είπαμε βαφτίστηκε η υπηρεσία συμβούλου ότι είναι πολύ κοντά και πάνω στα λατομεία ο αρχαιολογικός χώρος. Ψευδή στοιχεία στην αναφορά αποστάσεων από τον αρχαιολογικό χώρο. Δεύτερο, υπάρχει η μονάδα της πολεμικής αεροπορίας που το 2011 ο Δήμος την ζήτησε για αξιοποίηση και ανάπτυξη πολιτιστικών δραστηριοτήτων που βρίσκεται στα όρια μας, η οποία για λόγους εθνικής σημασίας δεν μας παραχωρήθηκε. Υπάρχουν σημαντικά πράγματα εκεί και η μονάδα έχει σημαντικό ρόλο στρατηγικό για την άμυνα της πρωτεύουσας. Η βιομηχανική ζώνη είναι κολλητά πάνω στα λατομεία. Υπάρχουν δεκάδες βιομηχανίες υγειονομικού ενδιαφέροντος. Οι δρόμοι είναι ακατάλληλοι.
Φανταστείτε, οι μισοί επισκέπτες του αεροδρομίου έρχονται από την Κοροπίου Βάρης. Φαντάζεστε 3.000 σκουπιδιάδες να κυκλοφορούν. Και λέω 3.000 γιατί είναι όλος ο κεντρικός τομέας, όχι μόνο η Αθήνα, είναι και η γύρω δήμη από την Αθήνα και η νότια Αθήνα και όλη η νοτιοανατολική Αττική. Αυτό δηλώνει το διάγραμμα ροής που έχει κατατεθεί στη συγκεκριμένη μελέτη. Φαίνονται όλα εδώ, στον πίνακα αυτό. Και επειδή προφανώς θα υπάρχουν δυσκολίες στο Μητροπολιτικό Πάρκο στο Βουδί, είτε επειδή υπάρχουν ιδιοκτησίες της Εκκλησίας, είτε επειδή θα γίνει το γήπεδο του Παναθηναϊκού ή οτιδήποτε άλλο, ακόμα και αυτές οι μονάδες θα έρθουν εδώ. Τι προβλέπετε για εδώ? Προβλέπετε διαχείριση απορριμμάτων σε απόσταση μικρότερη των 13 χιλιόμετρων από τον Αρολιμένα. Που ο Αρολιμένας για τη διασφάλιση των πτήσεων έχει το όριο των 13 χιλιόμετρων και πάνω. Εμείς για να κάνουμε το τοπικό σχέδιο, γιατί έχουμε πρόταση για τη διαχείριση απορριμμάτων, δεν πάμε να τα φορτώσουμε στην αυλή του γείτονα. Έχουμε λύση, καταθέσαμε σχέδιο. Αδειοδοτήσαμε πανελλαδικά το πρώτο πράσινο σημείο. Εγκρίθηκαν περιβαλλοντικοί όροι. Πήρε άδεια η κατάσταση. Και σαμποτάρεται το πράσινο σημείο της πόλης γιατί υπάρχουν αυτοί εδώ οι σχεδιασμοί. Πιστεύω να διαψευθούν όλες οι φήμες οι οποίες ακούγονται για παράγοντες της περιφέρειας της περιοχής μας. Το αεροδρόμιο έχει θεσπίσει όρους για τις ασφαλείς πτήσεις των αεροπλάνων, για την διεθνή αεροπλοεία. Δεν είναι δική μας, είναι διεθνής η όρια. Για να κατέβεις κάτω από τα 8 χιλιόμετρα δεν μπορείς να το κάνεις. Ακόμα και σε κλειστές εγκαταστάσεις. Έχουμε εισπράξει αρνητικές απαντήσεις για άλλα σημεία που προτείναμε στα τοπικά σχέδια. Και κάναμε ειδικές ορνηθολογικές μελέτες για να κατέβουμε στα 8,5 χιλιόμετρα. Πώς πάνε να το κάνουν αυτό? Αυτοί ήταν οι κοντροί λόγοι, οι σοβαροί λόγοι που απολύθηκαν το σχεδιασμό του 2003. Επαναλαμβάνω, εμείς θέλουμε να διαχειριστούμε τα σκουπίδια μόνοι μας ή σε συνεργασία με τους 4 γειτονικούς δήμους της περιοχής. Υπήρχε η πρόταση. Μας έλυνε από τον αναπτυξιακό σύνδεσμο Λαμπρεωτικής Σαλονικού η πρόταση. Κάποιοι το σαμποτάρανε. Δεν θέλανε να γίνει αυτό. Γι' αυτό επιλέξαμε το πράσινο σημείο σε περιοχή κοντά σε αυτούς τους δήμους. Και δεν αρνηθήκαμε το ποσοστό που μας ανήκει στη διαχείριση, σε οποιαδήποτε μονάδα. Πόσο είναι, το 1/4, το 30%, το 35% θα το παίρνουμε εμείς. Δεν αρνηθήκαμε κάτι τέτοιο. Αλλά δεν δεχόμαστε να αποφασίσουν άλλοι για μας χωρίς εμάς. Έγκριτο. Με μία απόφαση Περιφερειακού Συμβουλίου πέρσι το Δεκέμβρη, η οποία πήρε τον χαρακτηρισμό της έγκρισης κατά πλειοψηφία. Χωρίς να εκφράσουμε καμία άποψη εμείς σαν φορείς του πρώτου βαθμού αυτοδιοίκησης. Για μας ο αγώνας τώρα ξεκινάει. Όλα όσα έχουμε επισημάνει θα ψαχτούν εντελεχώς. Και κάθε ευθύνη θα αναζητηθεί. Ήδη όσοι νομιμοποιούνται και έχουν έννομο συμφέρον, έχουν καταθέσει τις προσφυγές, ακολουθούν και οι δικές μας. Και εδώ σας θέλω μόνο συμπαραστάτες. Ο Δήμος είναι μία φωνή πάντα, διαχρονικά. Δεν υπάρχουν δύο φωνές. Είμαστε όλοι μία βροντιά μαζί. Και γι' αυτό σας θέλουμε. Σας θέλουμε όλοι μαζί μας. Θα παρακαλέσω τον κύριο Λέκα, τον καθηγητή του Πανεπιστημίου, αν είναι εδώ, να λάβει τον λόγο. Ο κύριος Λέκας, το 2003, μαζί με συνεργάτες του από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών,
κατέθεσε μια υδρογεωλογική μελέτη. Εκείνο το οποίο έχουν οι μελέτες, το ένα ευρύ φάσμα από στοιχεία, λέει ότι δεν πρέπει να έχει οπτική επαφή, λέει ότι πρέπει να είναι σε δίκτυο κοντά να μειωθεί το κόστος, λέει διάφορα πράγματα. Εάν ένα από αυτά, νομίζω εγώ, ότι είναι αφορικταίο, τότε δεν μιλάμε για τέτοια. Θα έλεγα ότι ιδανικά για σκουπίδια είναι η Θεσσαλιανίδα. Άντε τώρα να πεις ότι όλοι οι παράγοντες οι υπόλοιποι, εκτός από την οπτική επαφή και τις γυπνίες με το Δήμο της Αθήνας και όλους αυτούς τους περιφερειακούς δήμους, είναι οι καταλληλότεροι. Ένας μόνο το απορρίπτει. Εδώ δεν αμάρτητο σε αυτό. Θα ήταν σκοπιμότερο ο κάθε Δήμος να διαχειρίζεται τα σκουπίδια του. Διότι κανείς από εμάς δεν θέλει στην πόρτα του, αλλά θέλει στην πόρτα του γείτονα. Άμα θα πάρουμε τώρα μια γνώμη. Εμείς θα την κάνουμε στα θέλουμε στην πόρτα, όπως το έχουμε δηλώσει ξεκάθαρα. Τότε δεν δεχόμαστε άλλα. Άμα δεχτούμε μόνο τα δικά μας, τότε μπορούμε να δούμε και ένα χώρο, ο οποίος θα είναι καταλληλότερο. Τον έχουμε δίκιο. Και κάτι που ήθελα να πω είναι ότι η συλλογή αυτή των σκουπιδιών, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι σωστή. Δεν θα έπρεπε να υπάρχουν στον τόπο μας ούτε ένα σκουπιδοτενητές. Γιατί αυτούς τους βλέπεις ανάποδα να μου τζούν. Να είναι γεμάτα, γεμάτος ο χώρος από σακούλες, από σκουπίδια και οτιδήποτε θάμος υπάρχει έχει κολλήσει και από μια σκουπιδοσακούλα. Εάν περνούσε, δεν ξέρω, βέβαια δεν είναι αρμοδιότητά μου, ένα αυτοκίνητο, τα 5, τα 10, τα πόσα είναι, συγκεκριμένη ώρα ή να στάθμευε το αυτοκίνητο, σε ορισμένη φάση δεν θα υπήρχαν αυτοί οι σκουπιδοτενητές. Και επιπλέον τα σκουπίδια θα ζυγίζουν. Έχεις πολλά, θα πληρώσεις. Έχεις λίγα, θα πληρώσεις λίγα. Άρα κάνεις μόνο σου την επιλογή. Δεν μπορεί να στηρίζεται στο ότι έχω ένα σπίτι, ξέρω εγώ, 60 τετραγωνικά και μένουν 10 άτομα ή έχω ένα μαγαζί τόσο και πληρώνω το τετραγωνικό. Έχει κι άλλος που πληρώνει σε ένα σπίτι. 150 και είναι ένα άτομο. Και πληρώνει 150. Να μην επιταθούμε και δεν καταγνωρίσουμε αυτά, εγώ ήθελα την επισήμανσή σας, γιατί οι περιοχές αυτές των ατομίων από τις εκρήξεις για τους εκβρακισμούς έχουν δημιουργήσει τεράστια ρήγματα, όπως ξέρετε πολύ καλά. Θα έρθω σε όλο το θέμα. Πρέπει να πω ότι όλο το υπόβαθρο της Αθηνής είναι μάρμαρος. Αλλού φαίνονται, προεξέχουν, η Βιτός, Στρογγύλη, ξέρω εγώ, Μερέτα, Κερατοβούνι και λοιπά και φτάνουν μέχρι το σούρ. Όλο το υπόβαθρο και κάτω από το κάπου είναι μάρμαρο. Εκεί υπάρχει ένας υδροφόρος ο ίδιος που έχει ιδιότητα, την ιδιότητα να ρήπη, να διαχέονται. Δεν υπάρχει κανένας μηχανικός απορρίπανσης για να δεσμεύσει τους λίπους και διαχεόμενοι φτάνουν παντού. Ναι, εδώ μας λένε ότι υπάρχουν τις τεχνολογίες με τις μεμβράνες και όλα αυτά και τα εργοστάσια και το ένα και το άλλο και θα πάει ένα υπόδημα μόνο. Υπάρχουν οι μεμβράνες, αλλά οι μεμβράνες πολυμερίζονται. Γιατί αν έχουμε μια λεκάνη πλαστική στο σπίτι μας, μετά από 5-10 χρόνια πάει μόνη της, χωρίς χρήση. Υπάρχει και η νοοτροπία του Έλληνα, ότι αυτός ο οποίος θα αναλάβει, εάν την πατήσει ή τη σκίσει με την κουτόζα, δεν θα το πει για να το διώξουμε. Ή δεν καταλαβαίνει τι ζημιά έχει. Επομένως, οι πιθανότητες να υπαρθεί είναι τεράστιες. Και η ρήπη, είπα προηγουμένως, ότι διαχέονται. Δεν είναι η ρήπη εδώ και δεν θα πάμε. Στη γεωτρήση που έχει παραδείγματος χάρη το Μαρκόπουλο ή η Παιανία ή ξέρω εγώ. Θα πάνε παντού. Θα πάνε παντού. Συμφωνώ. Λοιπόν. Η τη σημερινή συγκέντρωση και ακόμα πιο θετικό το ότι είστε πάρα πολύ εδώ, γιατί μέσα από αυτές τις συζητήσεις και από τις αντιθέσεις τις οποίες πολλές φορές υπάρχουν, το πρώτο απ' όλα είναι ότι ενημερωνόμαστε, που είναι απαραίτητο. Και νομίζω ότι ο ενημερωμένος πολίτης είναι αυτός που σκέφτεται πιο σωστά, που αποφασίζει σωστότερα και τουλάχιστον δίνει και μια κατεύθυνση και στη δημοτική αρχή και στις πολιτικές αρχές σε όλα τα επίπεδα. Όλοι γνωρίζουμε, δεν ανακαλύπτουμε σήμερα και
την Αμερική ότι το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων στην Αττική είναι ένα εκρηκτικό πρόβλημα, τα αντικειμενικά. Υπάρχει μία κομματερή ολικιώδης στα Λιώσια, μία τεράστια, από την Ευρώπη έχει αποκληθεί υδρογονοβόμβα μεγαπώνων, δεν ξέρω τι όρους τεχνολογικά, και αυτό το φαινόμενο στο οποίο σήμερα έχει οδηγηθεί η Αττική δεν υπάρχει πουθενά σε όλο τον κόσμο και σε όλη την Ευρώπη. Τουλάχιστον να θέλουμε να μιλάμε πολιτικά και να πούμε ότι είμαστε Ευρωπαίοι. Αυτό λοιπόν που πρέπει να δούμε συνολικά, και νομίζω ότι δεν διαφωνεί κανείς αυτό, είναι ότι αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συνεχίσει άλλο. Και το καταλαβαίνετε όλοι. Αντικειμενικά. Φτάνουμε λοιπόν στο τι κάνουμε, που αυτό είναι και το δύσκολο. Και αυτό είναι που ηλεκτρίζει τους πάντες και αυτό είναι το δύσκολο στην κοινωνία. Και το αντιλαμβάνεστε όλοι. Εγώ δεν θα μιλήσω για λογαριασμό του ΕΣΝΑ, διότι δεν είμαι και μάλλον είμαι στο ευρύτερο διοικητικό συμβούλιο του ΕΣΝΑ, αλλά θα μιλήσω τι κάναμε σαν περιφέρεια τα τρία αυτά χρόνια πολιτικά. Πρώτα απ' όλα υπήρχε τεράστια διαφωνία σε όλους μας με αυτό το μοντέλο που βρήκαμε όταν αναλάβαμε. Τα πάντα να πηγαίνουν σήμερα στα Λιώσια. Όλοι έχετε διαβάσει και όλοι έχετε ακούσει ότι τα Λιώσια πλέον από χρόνια πρέπει να είχαν κλείσει. Τρώμε πρόστιμα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τρώμε όλα αυτά τα πράγματα και ότι αυτό το μοντέλο θα πρέπει να αλλάξει. Το πρώτο και ζητούμενο και με αυτό συζητάμε. Όποιος διαφωνεί, θα σου πει όποια άλλη πρόταση μπορεί να έχει. Ως περιφερειακή αρχή λοιπόν, είπαμε ότι θα φτιάξουμε ένα καινούριο περιφερειακό σχεδιασμό που θα δώσει προτεραιότητα στη μείωση των απορριμμάτων. Αυτά που γίνονται στην Ευρώπη εδώ και πάρα πολλά χρόνια, η ανακύκλωση, η διαλογή, δηλαδή να ξεχωρίζουν τα σκουπίδια μεταξύ τους, η ανάκτηση, τι μπορούν να χρησιμοποιηθούν, όλα αυτά τα πράγματα τα περιλαμβάνει ο περιφερειακός σχεδιασμός. Και είπαμε, ξεκινάμε από εκεί. Είναι ο περιφερειακός σχεδιασμός και τι κάνει η περιφέρεια. Κάθε περιφέρεια στην Ελλάδα φτιάχνει το δικό της περιφερειακό σχεδιασμό. Πώς θα διαχειριστεί για την περιφέρειά της τα σκουπίδια. Όλοι αυτοί οι περιφερειακοί σχεδιασμοί και οι δεκατής πάνε στο κράτος και με νόμο του κράτους έχουν τον εθνικό περιφερειακό σχεδιασμό. Προτεραιότητα λοιπόν έχει δοθεί από όλες τις περιφέρειες να ξεκινήσει κάποια στιγμή και σε τούτη τη χώρα η ανακύκλωση που είναι μονοδρόμος. Εάν δεν καταφέρουμε να μειώνουμε τα σκουπίδια στην υλή, θα είμαστε εδώ και θα μια ζωή θα την παρατεθόμεθα, γιατί έχετε απόλυτο δίκιο και εσείς και εγώ, το μόνο που έχουμε στο μυαλό μας όταν μιλάμε για διαχείριση απορριμμάτων, τι είναι, η γλάρη. Δεν έχουμε κάτι άλλο στο μυαλό μας. Αυτές είναι οι εικόνες που διαχρονικά η πολιτεία, οι κυβερνήσεις, οι περιφέρειες, οι δήμοι, οι όποιοι αυτοί μας έχουν πυροδοτήσει μέχρι σήμερα. Δεν νομίζω να έχει κανείς αντίρρηση. Και εγώ δεν μιλάω πολιτικά αντιπαραθετικά, γιατί δεν έχω μάθει να μιλάω έτσι και σαν δήμαρχος που είμαι. Αλλά να δούμε το πρόβλημα αυτό καθεαυτό και τι μπορεί να γίνει. Άρα θέμα πρώτο λοιπόν που μπήκε στον περιφερειακό σχεδιασμό, εγκρίθηκε με τις όποιες δυσκολίες και είναι και μονόδρομος. Σας αν θέλετε να με αφήσετε να δείτε σημειώσεις, αν με διακόπτω να κάτσω πάλι. Πέστε μου ότι μένεις από την Αθήνα, να πεις και δεν. Απράβο, δεν μιλάω προεκλογικά, μιλάω ότι έχουμε κάνει σαν περιφέρεια. Μιλάω ότι έχουμε κάνει σαν περιφέρεια. Σαφώς και μέσα στην περιφέρεια, όπως και στα δημοτικά συμβούλια υπάρχουν να δίνετε τις απόψεις, σαφώς και θα ακουστούν. Αυτό λοιπόν που κάναμε, εγκρίναμε το περιφερειακό σχεδιασμό και ο περιφερειακό σχεδιασμό έγινε νόμος του κράτους σαν εθνικό σχεδιασμό. Υπάρχει ευρωπαϊκή οδηγία περασμένη σε νόμο του 12, το πέρασε ο Κακοσταντίνο όταν ήταν υπουργός περιβάλλοντος, που λέει ότι πρέπει να μειώσουμε τα σκουπίδια και μέχρι το 2020 να τα έχουμε μειώσει το 50%. Αλλιώς ως χώρα έχουμε πρόστιμο. Όσο δεν προχωράμε να μειώνουμε τα σκουπίδια, έχουμε πρόστιμο ως χώρα. Αυτή ήταν η αρχή βάση της οποίας κινηθήκαμε. Φτάνω στο διατάφτα. Το μέγα πρόβλημα λοιπόν της φυλής. Μάλλον, η περιφέρεια κάνοντας το περιφερειακό σχεδιασμό τελειώνει ο ρόλος της. Έχει ένα περιφερειακό. Τη διαχείριση των απορριμμάτων την υλοποιούν σε πρώτο βαθμό οι Δήμοι, αυτό που κάνουν, μαζεύουν να κάνουν ανακύκλωση και όλα τα σχετικά, και σε δεύτερο βαθμό ο ενιαίος σύνδεσμος Αττικής, που στον ενιαίο σύνδεσμο είναι όλοι οι Δήμοι μέλη, που έχει τις κομματερές, τη διαχείριση, η Λιώσια και ό,τι άλλο κάνει. Είναι σε δύο επίπεδα γίνεται η διαχείριση των απορριμμάτων.
στον ενιαίο σύνδεσμο. Πρόεδρος ή ο εκάστοτε περιφερειάρχης με νόμο του 12, αν δεν κάνω λάθος που έγινε, εξ οφίτσο δηλαδή δόθηκε στην περιφέρεια, ενώ δεν είχε, στον περιφερειάρχη, όχι στην περιφέρεια, η περιφέρεια κάνει ένα σχεδιασμό και στη συνέχεια χρηματοδοτεί πρόγραμμα προγράμματα, τελειώνει. Επειδή και μέχρι εκεί εγώ μπορώ να μιλήσω. Το πώς γίνανε, οι όλες μελέτες και τα λοιπά, μιλήσουν εκπρόσωποι του ΕΣΚΑ, γιατί αυτό είναι και το ζητούμενο. Πολιτικά λοιπόν εμείς αποφασίσαμε. Απλώς ταυτίζεται διότι ο εκάστοτε περιφερειάρχης, όπως και ο κ. Γούρος πριν, όπως και η κυρία Δούρου, είναι πρόεδρος. Και κάπου μπερδεύουν τα πράγματα. Η περιφέρεια στην ευθύνη έχει να κάνει το περιφερειακό σχεδιασμό και αυτό θα κρυφθεί εάν είχα αποφασίσει σωστά λέγοντας ότι είναι μονόδρομο σε ανακύκλωση και όλα αυτά που σας είπα. Και αν χρηματοδοτεί τα προγράμματα που θα φέρουν οι Δήμοι. Το επόμενο βήμα λοιπόν ήταν, πάνω παράλληλα γινόντουσαν αυτά, απευθυνθήκαμε σε όλους τους Δήμους και ζητήσαμε τοπικά προγράμματα. Τι μπορεί να κάνει ο κάθε Δήμος για να μειώσει τα σκουπίδια του. Οι περισσότεροι Δήμοι, σε ρόλων, οι δύο μόνο δεν έχουμε φέρει από τους 66 Αττικής, κατάθεσαν προγράμματα τι μπορεί να κάνει ο καθένας είτε από μόνος του είτε κατά ομάδες Δήμου, στη λογική να μειώνονται τα σκουπίδια στην πηγή. Αυτό που λέμε αν είναι δυνατόν, στην κουζίνα του σπιτιού να γίνεται η διακίνηση. Έχουν έρθει λοιπόν προτάσεις από τους 64 από τους 66 Δήμους. Σήμερα και αυτό που περιμένουμε αυτή τη στιγμή είναι να έρθουν ολοκληρωμένες μελέτες να χρηματοδοτηθούν τα προγράμματα. Αυτό είναι το πρώτο βήμα, εάν ξεκινήσει επιτέλους και σε αυτή τη χώρα να γίνεται η μείωση των απορριμμάτων. Ερχόμαστε στο θέμα της φυλής, που είναι ένα κριτικό. Και είπαμε, αφήστε. Θα τελειώσω ένα λεπτό. Συμφωνώ γιατί θα καταλήξω ακριβώς αυτό, είπαν ένα. Σας παρακαλώ. Μιλάτε με κάποιον που στα δόκα είναι πάντα πρώτος. Η κυβέρνηση ήταν, ξέρετε που ανήκω πολιτικά. Ένα λεπτό θα απαντήσω. Δεν ήθελα να μιλήσω, έτσι θα λέω. Ξέρετε που ανήκω πολιτικά όταν έγινα νόμος στα δόκα εδώ να τρακτέρει είμαι πρώτος. Τώρα, με την τωρινή κυβέρνηση. Άρα μιλάτε, αφήστε όμως. Οι συζητήσεις αυτές έχουν και το νόημα κάποιας ενημέρωσης του τι έχει γίνει. Το καθένας θα κάνει τη δική σου, θα καταλήξουμε με τη δική μου θέση όμως. Λοιπόν, δεύτερο πράγμα. Έπρεπε η περιφέρεια, γιατί η περιφέρεια είναι για όλη την Αττική, δεν είναι μόνο για το Κορωτή, για τα Καλλίδια, για τη διακίνηση των σκουπιδιών όλης Αττικής, να δει τι θα κάνει με τη φυλή, η περιφέρεια. Μοίρασε, να το πω σχολικά, όλη την Αττική σε 6 μεγάλες ενότητες, είπε η Δυτική Αττική τα δικά της, ο Πειραιάς στο Συσσό τα δικά του, στο κέντρο με μονάδες που προταθεί, μπορεί να μην είναι όπως παραδείγματος του Ζωγράφου και τα λοιπά, δεν έχει σημασία αυτό, αλλά αυτό είναι το κέντρο που βγάζει τα περισσότερα σκουπίδια με δικές του μονάδες, τα νότια με δικές του μονάδες και για την Ανατολική με δύο μονάδες. Κάτι άλλο δεν υπήρχε, γιατί η περιφέρεια σκέφτεται πώς θα διαχειριστεί τα σκουπίδια για όλη την Αττική. Το δεύτερο λοιπόν βήμα ήταν, θα μοιράσεις τις ποσότητες. Δεν είπε, αν υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος, θα μας το πει εμείς. Δεν νομίζω ότι είχαμε κάτι άλλο. Δεν μπορείς να λες αυτό που λέμε όλοι στο γείτονα ή του γείτονα κτλ. Δηλαδή, εμείς σήμερα πάμε στη Δυτική Αττική όλοι. Τι να κάνουμε τώρα. Το δεύτερο, μα θα φτάσω και εδώ. Το δεύτερο λοιπόν που κάναμε ήταν ότι σαν κατεύθυνση είναι ότι θα μοιραστεί στα 6 Αττική και αυτό κάναμε. Χωρικά, μα θα δείτε τους καταλόγους αυτούς που υπάρχουν και την ποσότητα του κάθε καθενότητα. Πώς θα διαχειριστεί κάθε ενότητα τα δικά της, ξεκινώντας από το Δήμο που θα τα μειώνει και ανάλογα, εάν ξεκινήσει ο Δήμος να κάνει τη σωστή διαχείριση και να τα μειώσει, θα δούμε τι περισσέπει, να δούμε πού θα τα πάμε. Όσο αυτό δεν γίνεται, θα έχουμε φιλή. Ήδη σας ήρθα τα μειώσατε τα κουμπίδια. Εγώ δεν μιλάω, εγώ μιλάω αυτή τη στιγμή τι έχει γίνει και είμαι ερωτηματικά, θα βγάλει ο καθένας στις μεγάλες και ξέρετε κάτι. Πολύ κρινόμαστε. Σε ένα χρόνο και κοπιά σου πει, δεν είναι κανείς το που είναι αθάνατος εδώ πέρα και ένα τελείωτο. Αναρρώσιμοι είμαστε. Κάνουμε λάθη, εσείς θα μας πείτε, ας πρώτα σου πει, δεν μας θεωρούμε. Κύριε Περιφερειάρχε, παρακαλώ να τοποθετήσετε για το θέμα των λατομείων που είναι σε επαφή με την πόλη. Εκεί θέλω να φτάσω. Τακτική είναι ανακύκλωση στην πηγή ένα και δεύτερον μοιράστηκε η Αττική στα έξι. Λέμε εδώ αυτή. Γιατί πρέπει με κάποιο τρόπο στην περιφέρεια να δεις τι θα κάνεις με τη φυλή και τελειώνω. Δεν θα τα ανοίξω όμως εδώ. Ένα πρώτο πράγμα λοιπόν που σκεφτήκαμε, λέμε, σαν κάποιοι χώροι αποκατάστασης, ποιοι είναι που είναι σήμερα ανοιχτές πηγές στην Αττική,
ήταν λατομία της Εθνικής. 120 είναι συνολικά και εγώ πάνω να έκανα το σουκάβα. Δεν το ήξερα, 150 ήταν το τελευταίο. Από αυτά για τα άλλα, τα μικρά άλλα ήταν κοντά στην πόλη. Έγινε μία πρώτη μελέτη για τα πρώτα 20 αυτά τα μεγαλύτερα, κατά πόσο μπορούν να χρησιμοποιηθούν οι όλοι. Μία μελέτη. Χωροθέτηση όμως δεν έχει γίνει καμία πουθενά, διότι για να γίνει η χωροθέτηση είναι νόμο. Εδώ είναι οι βουλευτές όλων των κομμάτων, πρέπει να έχει κάποια διαφορά. Απόφαση τέτοια δεν υπάρχει. Κάναμε λοιπόν μία χαρτογράφηση, απλή και μόνο, ποια λατομία. Τώρα, εάν εκτιμήσουμε, ξέρουμε ότι έχει αντιδράσει στην κοινωνία, αν δεν υπάρχει συνένεση της κοινωνίας, δεν θα προχωρήσει. Απλά πράγματα. Δεν θα προχωρήσει, παιδιά. Δεν θα προχωρήσει. Να συμφωνήσω σε τι. Έχει γίνει, ακούστε, μία πρώτη χαρτογράφηση, φίλε μου να σου πω, στο μυαλό σου έχεις και εσύ και εγώ τους γλάρους. Με γλάρους και κομματερές να πηγαίνουν σκουπιδιάρικα και σκουπιδιάρες, ακούστε, με για να πηγαίνουμε σκουπιδιάρες και γλάρι δεν θα διοδοτηθεί ποτέ, διότι οι χιτά έχουν καταργηθεί από χρόνια σε όλη την Ευρώπη. Αυτή, όχι, διαφωνώ. Διαφωνώ ριζικά. 100% ακόμα για την αρχή. Τι θα πηγαίνει εκεί. Εκεί θα πηγαίνει. Εάν γίνει ανακύκλωση και ήδη δύο λατομεία στην περιοχή μας έχουν ξεκινήσει και λειτουργούν με τα δανειακά. Και το Μακόπλο και το Σοβόρμι. Επιλέγηση θα είναι. Χωματερή, όπως ξέραμε, μετάλλους δεν αδειοδοτείται πουθενά ούτε από το ελληνικό κράτος με την υπάρχουσα νομοθεσία. Ποια είναι η πρόταση. Τρία είναι τα σενάρια. Ή θα είναι οι σκουπιδιάρες και οι γκλάροι όπως είναι ο Δήμαρχος και εκεί είμαστε όλοι και για να κάνουμε τον δρόμο και εγώ θα είμαι πρώτος. Ξεχάθαρα, δεν σας κοιτάω στα μάτια. Ή το δεύτερο σενάριο, αφήστε με γιατί μάθετε στο τέλος. Ή το δεύτερο σενάριο που ξεκινάς για ανακύκλωση να εφαρμόσεις το πρόγραμμά σου αλλά μπορεί να μην σου βγει και να καταλήξεις σε γκλάρους και εκεί πάλι μας όλοι μπροστά. Και το τρίτο σενάριο, εάν λειτουργήσει αναδήμωη ανακύκλωση, τότε να κάτσεις να δεις τι σου περισσεύει και πού το πας. Εάν το τρίτο είναι το δύσκολο που πρέπει να κάνουμε ως πολιτισμένη χώρα. Η πρόταση λοιπόν είναι και μου είναι. Οι όποιοι χώροι που σήμερα έχουν καρτογραφηθεί, που είναι 20 σε όλη την Αττική, σήμερα διακριμένοι με νόμο του 2003 με νόμο είναι 6. Είναι Κερατέρα, είναι εδώ το Κοροπή, τα Βικοδήμα, όπως είναι το Μελετάνι, είναι 6 χώροι είναι το γραμματικό. Αυτή είναι με νόμο. Αν θέλετε να μην υπάρχουν, εδώ οι βουλευτές να γράψουν τον νόμο. Δεν το έχει κάνει περιφέρεια, ούτε ο κ. Γρός το κάνει. Ούτε η Δούρου το κάνει. Νόμος του 2003 όρισε 6 περιοχές για την Αττική. Αυτά πως αποτρέπονται όταν δεν μας φέρνουν και να κάνει τον νόμο. Και εγώ ήμουν και όλες τις μέρες. Δεν πήρε όμως από το δάχτυλο. Τα σενάρια λοιπόν είναι τρία. Εάν μας φέρνουν στους πηγιάδες σιγά, είμαστε όλοι στον νόμο, δεν τους φτάνει κανείς. Εάν ξεκινήσει κάτι άλλο και πει αυτό πάλι είσαι στον νόμο. Η πρόταση λοιπόν δικιά μου είναι, αφού ξεκινήσουν οι δήμοι, ο Δήμος ο δικός σας, έφερε από τους πρώτους πρόταση, εγώ υπογράψα την άδεια. Ο γραφείο λίγο έχει άδεια για το πράσινο σημείο. Και έχουμε συνεργαστεί, δεν κανένα άλλο, να ξεκινήσει την ανακύκλωση, να ξεκινήσει τη μείωση, να ξεκινήσει τα κλαδιά, να ξεκινήσει όλα αυτά. Και μάλιστα τώρα, μόλις, τον Ιούνιο. Τον Ιούνιο, ποτέ. Ένα λεπτό. Κάλεσα και τους 13 δήμους. Αφού πέρσι, μετά μισό χρόνο είναι την αδειοδότηση που έκανε. Τώρα είχαμε ρωτήσαμε για τον διαγωνισμό για τις πράσινες γωνίες που δεν έχει κάνει κανένας άλλος. Κύριε Φιλίππο, θέλω να επικεντρωθείτε στο θέμα. Θέλω να τοποθετηθείτε. Σε κάθαρα τοποθετηθείτε για να είμαστε σύντομοι να τοποθετηθούν κι όλοι για τις διαδικασίες. Μόλις λοιπόν τον Ιούνιο τώρα κάλεσε και τους 13 δήμους στην περιοχή, θα ανέβει το αδημαρχησία και τους είπαμε παιδιά. Υπάρχουν λεφτά. Και από ευρωπαϊκά προγράμματα και από το Πράσινο Ταμείο και από την Περιφέρεια να χρηματοδοτήσουμε τα προγράμματα της μείωσης στη λογική που θα ξεκινήσει ο κάθε Δήμος. Περιμένουμε τις προτάσεις. Αυτό κάνει η Περιφέρεια σήμερα. Η Περιφέρεια από την ώρα που ψήφισε τον Περιφερειακό Σχεδιασμό έχει τελειώσει. Ταυτίζεται τον Περιφερειακό στον Κορέσνα. Και η Δούρου ήδη έπρεπε κάποια στιγμή να είχε αντιθέσει με τη Μάρκου και με τον Παγκούλη. Έπρεπε να πάρει τον Κορέσνα, φεύγω εγώ. Φεύγω πάτε, αφού το Δήμο είναι, δεν είναι Περιφέρεια. Κάλεσα λοιπόν τον Ιούνιο τώρα και τους 13 δήμους της περιοχής μας και είπα όποιος παιδιά έχει το πρόγραμμα του έτοιμο προσολογημένο τι θέλει να κάνει για την ανακύκλωση, για τη μείωση μέσα στο δικό του. Κάποιοι δήμοι νομίζω ότι εσείς κάνετε μια κουβέντα, δεν έχετε καταλήξει με τα Σπάρτα και την Παιανία. Εδώ ο Δήμος πάει μόνος του. Στην Αυτοδοτική πιο παλιά κοινόμαστε 8,
Ποτέ δεν μας δόθηκε έγκυο να κινιόμαστε ο πρώτος αγροτικής, ακριβώς γιατί θέλαμε να φέρουμε τα σκουπίδια της Αττικής εδώ. Τα ξέρουμε αυτά τα σενάρια. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι ότι ξεκινάμε με την λογική της μείωσης των σκουπιδιών και αυτή είναι η πρότασή μου, παιδελιών, και μετά θα δούμε τους χώρους εναπόδες. Για τα λαπομεία είμαι κάθετος αντίθετος χωρίς και χωρίς περιστροφές, χωρίς τίποτα κτλ. Και το είπα. Αν δεν ήταν σκουπιδιάρες, πρώτος θα πρόκειται και τον ξέρω τον δρόμο. Εάν όμως ξεκινήσουμε και δούμε ότι μειώνουμε, να το δούμε στην κοινωνία, κάποιο τόπο, ο κ. Δέκα και μπροστά. Μα μου τσόλουν, όπως θα είπε, Σπύρο, ή κάτι ανάποδα. Αυτό πρέπει να αλλάξει. Από την γειτονιά η εικόνα, να έχει του τέσσερι κάδου με ενημέρωση, να πει αλλού θα βάλω τα πλαστικά, αλλού το γυαλί, αλλού το έ. Για να δει σημαίνει. Αυτό έχουμε ψηφίσει. Ως περιφέρεια, ως έστεινα, τι έχει κάνει με τι μελέτε, σαφώ και έχω γνώσει, γιατί με το Δήμαρχο μαζί για να μην στο έσπερ και τα λοιπά, να ενημερωθούμε. Αλλά εμένα πρόταση είναι συγκεκριμένη. Αφού ξεκινήσουμε ως Δήμη τη μείωση, στη συνέχεια κάτι μείωση επιβάλλεται να γίνει, είναι νόμος και ευρωπαϊκή οδηγία, στη συνέχεια θα δούμε αυτό που περισσεύει, δεν θα είναι σακούλες και κλάρι, πού θα το πάμε. Ήδη αδρανή υλικά έχουν στα δύο λαπτομέα της περιοχής μας. Από αυτά που προτείνουμε δεν κάνει κανένα, ως αποτέλεσμα της κρίσης δεν θα πάει κανένα. Ξέρω και κάτι και εγώ και το ξέρω πάντες. Εάν δεν συμφωνήσει ο κόσμος, δεν θα περνάει τίποτα. Ο κόσμο το ξέρω και δεν θα αναπτύξει κάτι συμφωνώ πολύ. Δεν συμφωνεί. Το είπε, δεν είμαι εγώ. Ξέρω κάτι συμφωνώ. Εάν δεν υπάρξει, όμως χρειάζεται και τελειώνω με αυτό, ενημέρωση σε όλους μας πώς θα γίνει μια σύγχρονη διακήρυξη των απορριμμάτων με τις δυσκολίες. Τι λέω, το είπα. Στα λατομεία είμαι απέναντι. Να με ρωτάς καλό πρώτα να το δει. Όμως πρέπει να πάμε και πιο μαζί. Τι θα κάνουμε. Ξέρετε κάτι τελειώνω. Εμείς είμαστε εδώ. Εμείς είμαστε εδώ. Αρνητικοί θα κατακριθούμε, θα πάμε σπίτι μας, θα βγει κάποιος άλλος. Τα σκουπίδια θα εξακολουθούν. Ακούστε και τελειώνω αυτό. Εμείς είμαστε κακοί, αναλώσιμοι είμαστε, θυρόμαστε, καταψηφιζόμαστε και τα λάβει κάποιος άλλος. Τα σκουπίδια όμως, για την επόμενη μέρα θα παράγονται από κάθε σπίτι. Θα υπάρχουν κάθε μέρα, δεν τελειώνει το θέμα εδώ. Δεν θέλω πρόσωπο. Τα πρόσωπα είμαστε αναλώσιμα. Τα σκουπίδια. Εγώ λέω όχι στα λατομεία, αλλά σκουπίδια από το σπίτι σου θα βγάζει κάθε μέρα, κάπου θα τα πηγαίνεις. Ξεκινάμε όχι, ότι κάθε δήμος πρέπει να διαχειριστεί τα δικά του πιο ξεκάθαρα. Για να μιλήσω. Δεν σα πείθω, το καταλαβαίνω. Επειδή κάτι στο μυαλό μα δεν κάνει. Αλλά πιο ξεκάθαρο, ότι κάθε δήμος πρέπει να δει πώς θα μειώσει τα δικά του και να καθίσουμε να δούμε αυτά που περισσεύουν θα τα πάμε. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τελειώνω αυτό, που φτάσει ακόμα και σε μηδενικά πλέον υποκύματα και τα εκμεταλλεύονται. Αργούμε πολύ ακόμα, δεν ξέρει την ανακύκλωση. Αλλά αν υπάρχει κάποιο άλλο δρόμο, γιατί αρχικά να σου πει να τα ακούσουμε κι εμείς. Το παρόλο που είναι η μειώνη και έχει φύγει. Κύριε Δημήτρη, ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ, γιατί είναι μια περιοχή στην οποία μόνο καλέ αναμνήσει έχω. Γιατί πρόσφατα, πολύ πρόσφατα, υπογράψαμε ένα έργο στην περιφέρεια Αττικής για το κέντρο τη εργασία στην Πάτο 110 εκατομμυρίων μετά από 45 δικαστικές εκλογές. Το καταφέραμε και έτσι η περιοχή Μαρκοπούλου Παιανίας Ευρωπίας θα έγινε παρελθόν από 25 μέχρι 40.000 όφη που φέρναμε εδώ τα προβλήματα και επηρεάζαν τον μικροφόρο ορίζοντα και ελπίζω αγαπητέ Πέτρο, τα οποία θα τα ακούσει συνέχεια, γιατί ανέλαβε στο δύσκολο ρόλο να βγάλει τη θέση της περιφέρειας Αττικής, ενώ δεν είναι έτσι. Από εκεί μετά, λέω, μπαίνω κατευθείαν στο θέμα. Ήρθα έτοιμος, δεν θα μιλήσω χωρίς κείμενο, θα μιλήσω με κείμενο. Γιατί σέβομαι εσάς όλους που είστε εδώ, γιατί όταν ερχόμουν εδώ χρόνια, ερχόμουν να παρουσίασω όλη την Ανατολική Αττική και με τα κανάλια και με τους πόλεις απέναντί μου, αλλά ποτέ δεν δίστασα να πω την αλήθεια. Ούτε με τον αστυφύλακα, ούτε με τον χωροφύλακα. Ό,τι έπρεπε να είναι σωστό, έπρεπε να γίνει. Το ίδιο λέω και τώρα. Χωρίς βερμανισμούς, χωρίς τίποτε. Υπάρχουν αρκετοί συνάδελφοι και βουλευτές εδώ που με ξέρουν πολύ καλά. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάποια πράγματα σήμερα για να υπάρξει πλήρης ενημέρωση σχετικά τόσο για το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων γενικά, όσο και ειδικά σχετικά με την περιοχή του Κοροπίου. Για να μην με προλάβετε, θα σας προλάβω εγώ με ό,τι είπε ο Δήμαρχος συμφωνώ. Διαφωνώ με τον κύριο Φιλίππου γιατί ανέλαβε στην πλάτη του να φέρει μία συζήτηση, μία πρόταση η οποία δεν γίνεται. Πότε δεν γίνεται, όχι τώρα, 20 χρόνια. Και αυτό που πήγε να γίνει σωστά ακυρώθηκε. Και θα παρακαλούσα προκειμένου συζήτηση να είναι ωφέλιμη
εάν το οτιδήποτε, το οποίο είναι λάθος, ή αν ακριβές, οι αγαπητοί συνάδελφοι και οι πολίτες εδώ της Ευρωπαίας, που παρίσταται να με διακόψουν. Γιατί το θέμα σήμερα είναι να συζητήσουμε για ανατομία, αλλά και να δούμε πώς φτάσαμε ως εδώ και πώς μπορούμε να κάνουμε βήματα προόδου σε θέματα δυστυχώς λιμένα για τις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες. Θα καταλάβετε πολλά πράγματα από αυτά που θα σας πω. Όλοι συμφωνούμε και αναγνωρίζουμε ότι η διαχείριση των απορριμμάτων στην Αττική είναι ένα πρόβλημα διαχρονικό, στο οποίο δυστυχώς πολύ λίγα βήματα έχουν γίνει προς τα εμπρός εδώ και δεκαετίες. Πάμε να δούμε το γιατί. Μέχρι το 2012 πρέπει να γνωρίζετε ότι την αρμοδιότητα σχεδιασμού, διαχείριση, εφαρμογή και υλοποίηση στα θέματα αυτά την είχαν αποκλειστικά οι Δήμοι της Αττικής και η εκάστοτε κεντρική διοίκηση με τα οργανά της. Την περίφημη και περιβόητη πρώην κρατική περιφέρεια, δηλαδή και τα Υπουργεία Εσωτερικών και Περιβάλλοντος. Οι νομαρχίες δεν είχαν καμία αρμοδιότητα, παρόλο τη φιλότιμη προσπάθεια της διοίκησης περιφέρειας Αττικής, τα οποία και εγώ διοικούσα τα σκουπίδια 20 χρόνια. Μέχρι τότε για να δούμε τι είχε γίνει και τι είχε εφαρμοστεί. Καταρχήν, οι συζητήσεις για το σχεδιασμό της διαχείρισης των απορριμμάτων στην Αττική ξεκινάνε τουλάχιστον από το 1994, για να μην σας πω και πολύ πιο παλιά από τις ιστορίες που έχουν πει οι δήμαρχοι των περασμένων δεκαετιών. Έτος έχει μείνει το 2003. Οπότε και ψηφίστηκε από τη Βουλή ο περίφημος νόμος 3164 του 2003, με τον οποίο ολοκληρώθηκε ο περιφερειακός σχεδιασμός διαχείρισης απορριμμάτων. Ο γνωστός πλέον ως ΠΕΣΔ Αττικής, που προέβλεπε διάφορες εγκαταστάσεις και συγκεκριμένες τοποθετήσεις με το άρθρο 33. Στη συνέχεια, ο ίδιος σχεδιασμός επικαιροποιήθηκε το 2006 με απόφαση του Γενικού Γραμματέα της πρώην κρατικής περιφέρειας Αττικής και με τη σύμφωνη γνώμη των περισσότερων κομμάτων μέσα στη Βουλή. Πάμε να δούμε τι προέβλεπε ο σχεδιασμός. Προέβλεπε τρεις ολοκληρωμένες εγκαταστάσεις διαχείρισης απορρίμματος στη λογική της συγκέντρωσης αυτών των οπλισσών δραστηριοτήτων σε τιμές τοποθεσίες. Η μία ήταν η διπλή στη Δυτική Αττική, λιώσε φιλή. Η άλλη στη Βορειοανατολική Αττική στο Γραμματικό, η τρίτη στη Νοτιοανατολική Αττική στην Κερατέα. Σε κάθε χώρο θα λειτουργούσαν μονάδες επεξεργασίας απορριμμάτων, κέντρα διαλογής ανακυκλωσίων υλικών, μονάδες κορυμπεστοποίησης και χώρο υγειονομικής αφήσης πολυμάτων, τα γνωστά χιλί, όπου θα δαχόταν το υπόλοιπο. Παράλληλα, ο σχεδιασμός προέβλεπε την ανάπτυξη πράσινων σημείων, αυτό που είπε προηγουμένως ο κ. Δήμαρχος, σε ομάδες Δήμων και εκτεταμένα προγράμματα διαλογής στην πηγή. Από αυτά, μέχρι το 2012, που ενεπλάκη ο δεύτερος βαθμός αυτοδιοίκησης με τον νόμο του Καλλιγκάρη, που μεταξύ με τον Καλλιγκάρη μεταξελίχθηκε από το επίπεδο της νομαρχίας σε αυτό της ελληνικής περιφέρειας το Μάιο του 2010, είχαν γίνει τα εξής πολύ λίγα. Στη Δυτική Αττική λειτουργούσε και λειτουργεί ο Χιτά Αφιλής, που σήμερα καταλήγει το 90% των παραγωγμένων απορριμμάτων. Στον ίδιο χώρο κοντά στο Χιτά λειτουργεί μια μονάδα επεξεργασίας απορρίμματων, το γνωστό ΕΜΑΡ. Ό,τι περιόδιο δηλαδή μπορεί να βάλουν εκεί κουτάκια, πλαστικό, χαρτί κτλ. Στην Κερατέα, λόγω των γνωστών αντιδράσεων δεν έγινε τίποτε. Στο Γραμματικό, η κατασκευή του Χιτή ξεκίνησε από το 2007 και ακόμη το έργο δεν έχει ολοκληρωθεί. Σε επίπεδο διαλογής στην πηγή αναπτύχθηκε το σύστημα του Μπέκαλ, αλουμίνιο πλαστικό χαρτί, και όχι με τα καλύτερα αποτελέσματα και διάφορα άλλα ειδικότερα αισθήματα, όπως και τις συσκευές, μπαταρίες κτλ. Και θέλω να μου πείτε αν τα απολυματοφόρα είτε από εδώ είτε από τη φίλη από όλη την Αττική παίρνουν ό,τι είναι για ανακυκλώσιμο, μόνο τα ανακυκλώσιμα, και έρχονται άλλα απολυματοφόρα και παίρνουν μόνο αυτά που είναι τα φαγόσιμα. Σας πληροφορώ λοιπόν, επειδή το έχω παρακολουθήσει, τα παίρνουν όλα μαζί και τα ρίχνουν όλα μαζί. Παράλληλα, υπήρχαν μια αποκατεστημένη πάνω από 20 χώρια με εξαίρεση τη διάθεση αποβλήτων. Το 2012, με την εφαρμογή του Καλλιγκάρη, ανέλαβε για πρώτη φορά στα χρονικά τη διοίκηση του φορέα η Αιρετή Περιφέρεια και πρόεδρος έγινε εκ του νόμου, όπως το είπε ο κ. Φιλίππου, καθώς γιατί σύμφωνα με τον νόμο, πρόεδρος του φορέα είναι εκάστοτε περιφερειακής αρχής δε φάκτο. Αλλά η πλειοψηφία στα 61 άτομα με 37 είναι οι Δήμοι, και δεν από όλους τους Δήμους. Είναι από ορισμένους Δήμους, για τους περισσότερους μπορούμε να πούμε τους 66. Οι υπόλοιποι, οι 23-25 αν θυμάμαι καλά, ήταν περιφερειακοί σύμβουλοι και όλο το παρατάξιο. Άρα λοιπόν έχουμε 61 μέλη στο Δυτικό Διαβαθμικό Σύνδεσμο Αττικής, έναντι του ΕΣΝΑ που ήταν Δήμοι και κοινότητες, αποκλειστική αρμοδιότητα των Δήμων και της εκάστοτε κεντρικής διοίκησης διαμέσου της αποκεντρωμένης. Η θητεία μας κράτησε μέχρι 31 Αυγούστου
2014, 2,5 χρόνια δηλαδή. Δεν θέλω να σα πω ότι το πρώτο εξάμεινο δεν είχε προβλεφθεί από τον νόμο να γίνει εκτελεστική των 7 ατόμων να τρέχουν γρήγορα τα θέματα και στην ουσία από τον Γενάρη μέχρι τον Ιούνιο δεν έγινε τίποτε. Δεν μπορούσε να γίνει, πληρώνα μόνο τα ανταλλαστικά. Καταρχήν ο φορέας, γιατί πρέπει να είναι ενήμεροι όλοι οι πολίτες και να μην κρύβονται ορισμένοι, ή βγάζουν κάτι ανακοινώσεις κατ' εντολή. Ο φορέας όταν παραλάβουν ήταν δυστυχισμένος στα χρέη. Είχε χρέη πάνω από 80 εκατομμύρια ευρώ, από εκείνες που ζητούσαν πάνω από 200 εκατομμύρια ευρώ, ακόμη και στη Φυλή, εκεί επάνω που θα έχουνε, ήταν οικόπεδα. Με δικαστικές αποφάσεις τα άλλα 200 εκατομμύρια. Τότε θα γίνει μια άλλη ιστορία. Λοιπόν, η κατάσταση ήταν τραγική. Δεν έχω δει φορέα από όλους αυτούς που έχουν περάσει, χειρότερη κατάσταση. Για να μην σας τα λέω αναλυτικά, εξηγειάναμε το φορέα και αποπληρώσαμε τα χρέη παραδίδοντάς του καθαρό μέσα σε μόλις 2 χρόνια. Ιούνιος του 2012, Ιούνιος του 2000, Ιάγουστος του 2014. Επαναλαμβάνω, δεν είναι καθόλου στο ιστερό να μαθαίνετε και να κρίνετε. Επαναλαμβάνω, πείστε το παιδί, ακούστε να σου πω. Ακούστε να σου πω, εγώ μπορώ να καθίσω και 20 ώρες μαζί σας. Αυτό το οποίο υπάρχει στους πολίτες είναι η έλλειψη ενημέρωσης. Να ξέρετε πώς ξεκίνησε, πώς συνεχίστηκε και γιατί φτάσαμε εδώ. Θέλετε να σας πω το τέλος. Ωραία. Να σας πω λοιπόν το τέλος, αφού δεν θέλετε να μάθετε, άρα να δημοσιεύσω, όπου λέει, έτσι, και ρωτάμε, γιατί έγινε στα κρυφά η μελέτη. Ένα. Γιατί δεν πήρα μέρος δίνει και πολίτες στο πλαίσιο διαβούλευσης. Τρία. Σε τι αποσκοπή. Τέσσερα. Πώς προκρίθηκαν από τα 154 ατομία τα συγκεκριμένα και με ποια κριτήρια. Δεν θέλω ούτε να σκέφτομαι, ούτε να φαντάζομαι ότι μπορεί κάποιοι να προχωράνε όλο αυτό το σχέδιο για να ρίξουν χήμα σκουπίδια επειδή εξαρτούνται ο κοιτά φιλής. Αυτή είναι η περιουσία, αγαπητοί συνάδελφοι. Και συμφωνώ με τον κύριο Φιλίππου σε κάθαρες θέσεις, σε κάθαρα λόγια που λέει εγώ είμαι απέναντι στα λατομεία. Εγώ δεν θέλω να το ακούσω αυτό πέτο. Και του δίνω συγχαρητήρια, παρόλο που είναι υποτιθέμενος αντίπαλος. Θα είναι έγκλημα για το περιβάλλον και την υγεία και όποιος το σχεδιάζει θα μας βρει απέναντι. Αγαπητοί πολίτες, κυρίες και κύριοι της Ευρωπαίας, σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε, νομίζω ότι η Περιφέρεια Αττικής οφείλει να παγώσει εδώ και τώρα τις διαδικασίες με τα λατομεία. Οφείλει εδώ και τώρα να προσέξει το γραφείο του διαλόγου. Να ενημερώσει τους Δήμους και το Περιφερειακό Συμβούλιο για τις προθέσεις. Να μιλήσει και να εξηγήσει. Να πάψει να λειτουργεί στα κρυφά. Να πάψει να φοβάται το διάλογο. Καμία ενέργεια δεν μπορεί να γίνει εάν δεν υπάρχει διάλογος. Εξάλλου, η περιουσία της δημοκρατίας είναι ο διάλογος. Συνεννόηση και σύμφωνη γνώμη των τοπικών κοινωνιών όπως αυτές εκφράζονται από τις τοπικές αρχές. Αγαπητοί φίλοι, η Επιτροπή της Κορυδίας ποια είναι. Γιατί πρέπει να τα λέμε όλα. Πρώτα απ' όλα, η σημερινή διοίκηση και τότε υποψήφια διακρίνεται σε όλους τους τόνους ότι τα ΣΔΙΤ είναι έγκλημα, ότι είναι το μνημόνιο που φταίει, ότι εκπορούμε δημόσια υπηρεσία σε ιδιότητες και ούτω καθεξής. Τα γνωστά τους νοσούν και δεν θα επεκταθώ περαιτέρω. Παράλληλα υποσχόταν ότι θα ακυρώσει τους διαγωνισμούς, ότι θα αναθεωρήσει φυσικά το συνδυασμό στη βάση αποκεντρωμένης διαχείρισης, κάθε δήμος και μονάδα και κάθε χωριό και γυμναστήριο που λέγαμε παλιά, ότι θα κλείσει τη Φυλή και θα απομακρύνει όλες οχρούς δραστηριότητες από εκεί. Σε τραγουδάρα. Με κάθε μαγικό τρόπο τα σκουπίδια θα εξαφανιζόταν δηλαδή. Από την πλευρά μας παγώσαμε τις αρχές του 2014 τα πάντα, αναμένοντας εκλογές γιατί δεν θέλαμε να δεσμεύσουμε τίποτε και κανένα. Παράλληλα προειδοποίησαμε πολλές φορές, τόσο προεκλογικά όσο και μεταπολογικά. Ένα, οι διαγωνισμοί δεν θα έπρεπε να κυρωθούν. Διότι θα κανόταν κεφάλαιο, θα έκανε οι Αττικοί σε επενδύσεις, σε θέσεις εργασίας, θα έκανε το περιβάλλον, θα έκανε η ανακύκλωση. Ερχόμαστε μετά από τόσα χρόνια και λέμε ότι πάει καλά η ανακύκλωση. Δύο. Ο σχεδιασμός δεν θα έπρεπε να αλλάξει φυσικά, γιατί το ΚΟΝΤΕ... Δεν είμαι μάθος στα πόλα, αλλά πρέπει να τα ακούσω μετά. Ο σχεδιασμός δεν θα έπρεπε να αλλάξει φυσικά, γιατί το ΚΟΝΤΕ θα την παίρνει και αυτό από την αρχή.
Ο προηγούμενο ίσχυε από το 2003 και για λόγου αναπτυκτικών του δεν είχε εφαρμοστεί παρά ένα μικρό μέρο του. Πόσο θα χρειαζόταν για να εφαρμοστεί ο νέο? Δεν υπήρχε κοστολόγιο, δεν υπήρχαν όνειμε μελέτε. Και ρωτάω εγώ, καταργούμε το προηγούμενο σύστημα. Πολύ ωραία και εγώ μαζί σα. Ποιο είναι το καινούργιο σχέδιο? Ποιο είναι ο στρατηγικό σχεδιασμό? Για να γίνει ο περιφερειακό σχεδιασμό, χρειάζεται ο εθνικό σχεδιασμό. Ο εθνικό σχεδιασμό έγινε το 2015 και μένα με κατηγορούσαν ότι δεν έκανα τον περιφερειακό σχεδιασμό το 2014. Η κεντρική διοίκηση δίνει την κατεύθυνση το τι ακριβώ θα γίνει. Αυτά να τα αντιλαμβάνετε ορισμένοι, γιατί η παραπροπαγάνδα δεν είναι καλό πράγμα. Έτσι λοιπόν γίνεται η μη σωστή ενημέρωση δια τη πληροφόρηση, λαθασμένη κτλ. Και πού φτάσαμε σήμερα? Ακύρωσε το φθινόπωρο του 14 του διαγωνισμού στο ΣΔΙΤ για τι γνωστέ, αλλά εξεταστείτε, παιδιά, ακούστε, μην. Αλλά εξαιρετικά επισήμανε για τον τόπο τη ιδιοκτησία. Εν τω μεταξύ, βέβαια, και κατά την προσγείωση του πραγματικότητα τη κυβέρνηση, οι υπουργοί ανακάλυψαν ότι τα ΣΔΙΤ είναι χρήσιμο χρηματοδοτικό εργαλείο και έτσι διαγωνούν σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα, από Μακεδονία ω Πελοπόννησο, συνεχίζονται. Πλην τη Αττική βεβαίω. Διαμαρτύρησε δικαίως που είχαν ήδη ακυρωθεί και έγινε αυτοχώς συγγενείς και πολλά άλλα. Λοιπόν, για να μην σας κουράσω, αγαπητοί συνάδελφοι, τα λόγια πολλές φορές εξαπατούν τον κόσμο ο οποίος πιστεύει αγνά ότι αυτό που λέει ο Δήμαρχος, ο Περιφερειάρχης, ο Υπουργός, ο Βουλευτής είναι σωστά. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να ξέρετε, δεν τελειώνει τίποτα στη ζωή, παιδιά. Εντάξει. Το έχω ζήσει εδώ στην Ανατολική Αττική πολύ καλά. Λοιπόν, μπορεί να έχετε δίκιο, αλλά πρέπει να το διατυπώνετε με προτάσει. Εγώ λοιπόν σήμερα, η δική μου πρόταση ποια είναι? Σταματάνε τα πάντα, αναλαμβάνει ο Δήμαρχος με δική σας αντιπροσωπεία, εργόστε λοιπόν στην περιφέρεια, στην κοινωνική και τέχνη και λέτε λοιπόν στην κυρία Περιφερειάρχη, στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κοιτάξτε να δείτε, εμάς το σχέδιό μας είναι αυτό. Ο κύριος Φιλίππου τότε θα συμφωνήσει με το Περιφερειακό Συμβούλιο και θα πει ότι εγώ είμαι εναντίον των Ατομίων. Εγώ σήμερα σας λέω, απαγορεύεται να πάνε στα Ατομία τα σκουπίδια και να γίνουν σύγχρονοι σωματέρες. Αυτό καταλάβετε τέτο, χωρίς όλους τους προϋποθέσεις. Προδεύτερο και κλείνω, σας το είπα στην αρχή. Είστε ευτυχείς που έχετε τέτοιο δήμαρχο, γιατί αγωνίζετε πραγματικά για το περιβάλλον. Και το περιβάλλον είναι η ζωή των παιδιών μας. Και αφήστε μας, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ. Θα δώσουμε τώρα τον λόγο στους βουλευτές. Ακούστε με λίγο. Εμείς θέλουμε τις δεσμεύσεις των βουλευτών, γιατί ό,τι φτάσει και προχωρήσει προς τα πάνω, να είναι δεσμευμένοι. Να είναι δεσμευμένοι. Σας παρακαλώ. Να δώσουμε τον λόγο για πολύ σύντομη τοποθέτηση. Μία τοποθέτηση. Λοιπόν, ο κύριος Πάντας είναι ο πρώτος. Ο κύριος Νάσο Αθανασίου είναι εδώ, θέλετε το λόγο, κύριε Αθανασίου. Λοιπόν, να δώσουμε το λόγο, δεν έχω έλλειψη μικροφόνου. Να μιλήσω ή να μην μιλήσω. Μας εκπροσωπούν.
συμπολίτες. Είχα την τύχη να συμμετέχω στα μπλόκα της Ιερατέας ως πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Συλλόγου Ταμείου. Αν πετύχαμε το στόχο μας, ήταν γιατί είμαστε ενωμένοι. Εσείς αυτή τη στιγμή, άλλοι λένε όχι, άλλοι λένε ναι, με αυτή την εικόνα δεν πρόκειται ποτέ να κερδίσετε. Πιστεύετε όλους μαζί σας, είτε από τη μία είτε από την άλλη πλευρά. Έχετε την εμπειρία της Κερατέας και γι' αυτό είμαι σήμερα εδώ, να σας μεταφέρω αυτή την εικόνα που έζησα εγώ εκείνη την εποχή. Γιατί είχε ένα τετράπτυχο που μας οδήγησε στην επιτυχία. Πρώτα η ενότητα. Δεύτερον, είχαμε βάλει όρους και στόχους. Το να φωνάζει ο καθένας αριστερά-δεξιά δεν πρέπει να φτάσει πουθενά. Θα πετύχουν αυτοί που κρύβονται πίσω από όλους αυτούς τους σχεδιασμούς αυτό που θέλουν. Αν είσαστε διασπασμένοι, θα έρθουν. Στην Κερατιά δεν πετύχανε γιατί είμαστε όλοι ενωμένοι. Μην δημιουργείτε στρατόπεδα. Συμβουλή, δικό σας είναι. Εμείς είμαστε συμπολεμιστές. Δικό σας είναι ο πόλεμος, εμείς δίπλα σας. Αλλά δεν περισσεύει κανένας. 25.000 κάτοικοι στη Λαβρεντική και από το Λαύρο για την Κερατιά είμαστε στους δρόμους. Αν δημιουργήσετε στρατόπεδα, οι χαμένοι θα είστε εσείς. Φιλέ, δεν τα κάνουμε ούτε στην Κερατιά, λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Πελέγκη, είναι περιφερειακός σύμβουλος, να το λάβω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Πελέγκη για το έτσι, και ήθελα να μας το πω σε το λόγο. Κύριε Μάρτη. Αυτή τη στιγμή κρίνεται το περιβάλλον μας. Αυτή τη στιγμή κρίνεται το περιβάλλον μας. Το στίχημα που έχουμε να κερδίσουμε είναι ότι θα πρέπει το 10% που κάνουμε μέχρι στιγμής ανακύκλωση να το κάνουμε 100%. Αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη αγοράζουν σκουπίδια. Και εμείς αυτό το πλούτο δεν ξέρετε τι να το κάνουμε. Δεν μιλάω κομματικά, Λέω το πόνο μου. Γιατί έχω διαχειριστεί 3 χρόνια τώρα όλα τα προγράμματα αυτά για να μπορέσουμε να φτάσουμε με μια αξιοπρέπεια εδώ, να υπάρχει όλος αυτός ο κόσμος, όλα αυτά τα μάτια που με κοιτάνε, με αγωνία το τι θα γίνει. Και 1.000 άτομα έξω. Το ξέρω, παιδιά. Μόνος σου δεν μπορεί κανείς να λύσει αυτό το πρόβλημα. Μα κανείς. Πρέπει όλοι μαζί, από όποιο πλευρά βρίσκεται, για να μπορέσει να λύσει το πρόβλημα. Παραλάβαμε από τους παππούδες μας και τους πατεράδες μας πόσες 170 πληγές. Προσπαθούμε να παραδώσουμε στα παιδιά μας επουλωμένες αυτές τις πληγές. Σας μιλάω και ανατριχιάζω για αυτό που έχουμε να διαβούμε. Σήμερα, στην ουσία, ξεκινάει η συζήτηση. Η συζήτηση το πώς θα λύσουμε το πρόβλημα το δικό μας. Δεν είναι δικό μου, είναι δικό μας. Πρέπει να το αντιληφθούμε αυτό. Δεν σας άκουσα το είπαμε. Η συζήτηση είναι πώς θα τα διαχειριστούμε. Περιβαλλοντική μετάφραση κάνατε. Η
επαναληπτικές μελέτες θα έρθουν μετά. Έτσι γίνεται. Αυτή τη στιγμή έχει μπει. Αυτή τη στιγμή έχει πέσει στο τραπέζι η συζήτηση. Με αγωνία όλοι πρέπει να δώσουμε τις απαντήσεις. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Με αφορισμούς το πρόβλημα δεν πρόκειται να λυθεί ποτέ. Προσπαθούμε με το σχεδιασμό που έχουμε κάνει το 10% ανακύκλωση αυτή τη στιγμή να το φτάσουμε στο 50. Στο 50. Ζητάω λοιπόν συνεργασία από το Δήμο. Να ξεκινήσουμε τις υπόλοιπες δράσεις άμεσα. Έτσι ώστε μέσα από τα σχολεία. Αναπέλεσε αυτό που υπέγραψε. Δεν έχουμε υπογράψει τίποτα. Στη συζήτηση μπαίνει. Αυτό που βγήκε στην επιβάλλη. Αυτό είναι η αφορμή για να γίνει αυτή η συζήτηση. Είναι η αφορμή για να γίνει αυτή η συζήτηση. Λοιπόν, αφήστε να τελειώσει ο κύριος Αναγνωστόπουλος και να τοποθετηθούμε. Αφήστε να τελειώσει. Το έχουμε πει, δεν έγινε διαβούλευση, γι' αυτό έχουμε έρθει εδώ. Τα σκουπίδια μας. Ξεκινάμε τώρα με συζήτηση. Τα σκουπίδια μας, όπως και τα λύματά μας, είναι θέμα παιδείας, ξεκάθαρα. Και από εκεί ξεκινάει το θέμα. Θα πρέπει να ξεκινήσει πρώτα από τα σχολεία. Και τα παιδιά, χέρι-χέρι, εκπαιδευμένα πάνω σε ένα τέτοιο σύστημα, να δουλέψουν συστηματικά, έτσι ώστε τα μαθήματα που θα μας κάνετε εδώ πέρα. Σας παρακαλώ, όχι το κατάφτωνα μας πείτε. Στην εργασία σας. Θα μπορούσα πολύ καλά. Στην εργασία σας. Θα μας πείτε. Παρακαλώ, μην κάνετε διάλογο. Για να μας το πω, πρέπει να ολοκληρώσουμε. Ζητάω τη συνεργασία σας και τις προτάσεις σας. Μόνο έτσι θα λύσει το πρόβλημα. Λοιπόν, ο Δήμος έχει προτάσεις, διάθεση συνεργασίας έχει. Καταλαβαίνετε βέβαια ότι τον άκουσα να φτιάξω τις απειλές για μία μέρα μόνο. Λοιπόν, το λόγο, υπάρχει κάποιος επικεφαλής παράταξης στην περιφέρεια κλπ. Ο κύριος Αμαγγείλου, παρακαλώ να έρθει. Άντε, θέλω να κατάλαβω εσείς το 5 λεπτά για να μιλήσουν όλοι. Ευχαριστώ. Ίσως και λιγότερο. Να χαιρετήσω καταρχήν την πρωτοβουλία του Δήμου, την επαγγελματικότητά του, γιατί πραγματικά φάνηκε μέσω καλοκαιριού προετοιμασμένος και καταθέτει τεκμηριωμένες προτάσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Χωρίς υπερκυλίες και χωρίς να θέλω να κρύψω το παραμικρό. Τιμώ την πορεία του κυρίου Σκούρου στην αυτοδιοίκηση. Διαφωνώ κάθετα με το μοντέλο των ΣΔΙΚ και με τα μεγάλα παραγωνικά εργοστάσια, τα οποία θα γινόντουσαν είτε στην Κελετέα είτε στο Κορομπή. Γιατί θα πρέπει να γνωρίζει όλος ο Δήμος ότι ο νόμος του 2003 δεν έχει ανακληθεί. Ο νόμος του 2003 είναι σε ισχύ. Και αν μια απόφαση του ΣΤΕ ακύρωνε την Κελατέα, η πρώτη πόλη που θα δεχότανε όχι τέτοιου είδους μονάδες που υπονοούν κάποιοι, αλλά ολοκληρωμένες καταστάσεις ανάλογες με την φυλή, θα ήταν το Κορομπή. Έτσι λοιπόν, επειδή εγώ δεν είμαι ούτε με τον χωροφύλακα, ούτε με τον αστυφύλακα, όπως δεν ήθελα σκουπίδια στην Κερατέα, έτσι δεν θέλω και σκουπίδια στο Κορομπή. Τελεία. Δεύτερο σημείο. Σημαντικό. Είμαι πολύ περήφανος για το ότι ψήφισα αυτόν τον περιφερειακό σχεδιασμό. Ένα περιφερειακό σχεδιασμό που στο υποσυνείδητο όλων μας
είναι αυτό το οποίο πραγματικά επιθυμούμε. Δηλαδή, μικρές μονάδες διαχείρισης των αποβλήτων ανά περιοχή. Αυτή είναι και η βασική ουσία. Γιατί εμένα δεν απασχολεί εάν το φαραωνικό εργοστάσιο ήταν στην Κερανέα, στον Κορμπή. Στην περιοχή μου, στην περιοχή μας, δεν το θέλω. Ποια είναι η κατάσταση σήμερα? Η κατάσταση σήμερα, για να μην κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας, είναι ότι για την νότιο-ανατολική Αττική απαιτούνται περίπου 3 μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων με τις υπάρχουσες συνθήκες και ένα σχοιτή. Σας πληροφορώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές προσφορές για μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων από διάφορους δήμους και καλά κάνουν δικό τους θέμα. Υπάρχει μόνο μία εκκρεμότητα. Η επιλογή του χώρου Χιτή. Αυτά για ενημέρωση, για να ξέρουμε πού ακριβώς βαδίζουμε. Άρχισα να έρθω γιατί σήμερα δεν είμαι μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής του ΕΣΝΑ, αλλά είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΣΝΑ, όπως υπάρχει γιατί συνάδελφοι του Περιφερειακού Συμβουλίου. Ανήκω στην παράταξη της Νέας Δημοκρατίας. Ήμουν υποψηφίος αντιπεριφερειάρχης με τον κύριο Κομψάκο. Θα σας πω λοιπόν την δέσμευση που προκλήθηκε σήμερα η Περιφερειάρχης να μπει στην συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΣΝΑ. Εφόσον το Κορμπή και το κάθε Κορμπή, εφόσον ο Δήμος του Κορμπίου και σήμερα αυτή η μεγαλειώδη συγκέντρωση αυτό ακριβώς δείχνει, δεν θέλει καμία μονάδα διαχείρισης και επεξεργασίας, δεν πρόκειται να γίνει στον Κορμπή. Χαιρετίζω αυτή την απόφαση, αυτή την τοποθέτηση και θα την υπερασπιστώ μέχρι τέλος. Καμία μονάδα διαχείρισης στο Κορμπή. Καμία μονάδα διαχείρισης και επεξεργασίας στο Κορμπή. Αυτό υπόθηκε σήμερα. Η αντιπρόεδρος του ΕΣΝΑ, η κυρία Μπιζά, είναι εδώ πέρα, μπορεί να το επιβεβαιώσει. Και αυτό γιατί σημαίνει? Γιατί είναι δεδομένο ότι στην Ανατολική Αττική, στην Νοτιοανατολική Αττική, μία μονάδα Χιτή χρειάζεται. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε όμως κάποια πράγματα. Είμαι απόλυτο σίγουρος και απόλυτα βεβαίως, δεν θέλω να μου πετάει τίποτα άλλο από το μυαλό, ότι ο Δήμος και η Δημοτική Αρχή δεν επιθυμούν, και το διατυπανίσουμε τον μεγαλύτερο και δυνατό του τρόπο, καμία μονάδα διαχείρισης στον Κορμπή. Εφόσον ο Δήμος λοιπόν είναι κάθετος, που έτσι βλέπω και το χαιρετίζω, δεν θέλει, κανένας δεν θα του φορτώσει καμία μονάδα. Αλλιώς, μ' άρεσε αυτό το οποίο είπε ο κύριος. Αυτό που έγινε στην Κερατέα θα ήταν τελική χαρά. Και εγώ, που ήμουν εκεί στην Κερατέα τουλάχιστον 100 ημέρες, θα είμαι αδευτός εδώ στο Κορμπή για να αποτρέψουμε αυτή την κατάσταση. Όμως, ο λαός των Μεσογείων είναι φιλόξενος λαός. Και το λέω εκπροσωπώντας μια παράταξη του Περιφερειακού Συμβουλίου, ξέρετε πολύ καλά τι αντιπροσωπεύει και ότι είναι αντιπολιτευτική σε σχέση με τη διοίκηση. Θέλω να ζητήσω ως μισός Σκορπιώτης την συγγνώμη σας απέναντι στους βουλευτές και της διοίκησης και οποιονδήποτε τουλάχιστον πριν από λίγο του μιλήσαν άσχημα. Το Κορμπή θα είναι, το Κορμπή θα είναι ενωμένο, ακούστε με λίγο, το Κορμπή θα είναι ενωμένο και οποιοσδήποτε προσπαθήσει να σπείρει διχόνοιες και να διαμορφώσει διαφορετικά στρατόπεδα θα μας βρει απέναντί τους. Σήμερα φίλες και φίλοι, θέλω να είναι ξεκάθαρο. Αυτή τη συγκέντρωση που χαιρετίζω δεν την κάνει ο Δήμος για να αποτρέψει τα σκουπίδια στο Κορμπή. Δεν την κάνει μόνο γι' αυτό. Την κάνει γιατί έχει αποδείξει εμπράκτως
ο Δήμος του Οροπίου ότι θέλει να αποτρέψει μια περιβαλλοντική καταστροφή στην Αττική μας. Αυτή είναι η διαδικασία, αυτό χαιρετίζουμε σήμερα. Ο Δήμος του Οροπίου και του αξίζουν συγχαρητήρια ήταν ο πρώτος ο οποίος θέσπισε πράσινο σημείο, κάτι το οποίο προβλέπεται στον περιφερειακό σχεδιασμό. Είναι ο πρώτος ο οποίος αναζητά πράσινες γωνιές και σχεδόν νομίζω ότι είμαστε και ολοκληρώνει τη διαδικασία και αυτό το κομμάτι το χαιρετίζουμε και είμαστε όλοι δίπλα γιατί πονάμε αυτό το πέρατο τόπο. Όμως, το επόμενο διάστημα θα πρέπει να είμαστε σε επαγρύπνηση. Έχω διαβάσει πολύ καλά την συγκεκριμένη μελέτη. Θέλω να είμαι ξεκάθαρος. Δεν υπάρχει απόφαση. Δεν υπάρχει απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου του ΕΘΝΑ. Δεν υπάρχει απόφαση Περιφερειακού Συμβουλίου. Δεν υπάρχει απόφαση κανένας κυβερνητικού οργάνου. Η επαγρύπνηση όμως και το να είμαστε ψηλιασμένοι, με συγχωρείτε για την έκφραση, μόνο καλό κάνει. Μόνο καλό κάνει. Θέλω να διαβεβαιώσω το σώμα, τον Δήμο, την περιοχή, ότι ως παράταξη θα είμαστε απέραντοι σε οποιαδήποτε πρόθεση μεταφοράς σκουπιδιών στον τόπο μας. Να είστε καλά και ευχαριστώ. Ευχαριστώ να πήγω, Ευαγγελίου. Το μόνο που θέλω να επισημάνω, μην τύχουμε μεταχείρισης όπως μας μεταχειρίστηκε ο τότε ΕΣΚΑ το 1978 μέχρι το 2007, αν συμβούν έτσι όπως τα λέτε. Λοιπόν, θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Χάρη Παμάσκο, είναι αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, να κάνει καθώς μια σύντομη τοποθέτηση. Καλησπέρα σε όλους. Δύο κουβέντες μόνο γιατί δεν είναι ώρα να κουράζουμε. Έχω πολλά χρόνια στην αυτοδιοίκηση και όταν είμαι σε τέτοιες συγκεντρώσεις προτιμώ να μιλάω καθαρά. Και τι εννοώ. Ωραία όλα αυτά που ακούω. Αλλά αν η κυρία Δούλου είχε σκοπό σήμερα να αποκλείσει το κοροπή από όποιο σχεδιασμό έχει στο μυαλό της, θα ήταν εδώ σήμερα και δεν θα το είδα. Ούτε ο αντιπεριφερειάρχης, ούτε ο αντιπεριφερειάρχης περιβάλλοντος είπε τέτοια πράγματα. Δεν αμφισβητώ αυτά που είπε ο φίλος μου, ο Πάριος Ευαγγελίου, αλλά δεν λύνονται τα προβλήματα σε κουβέντες και σε περιφερειακές συζητήσεις. Είμαστε εδώ σήμερα για ένα και μόνο λόγο. Επειδή η παράταξη της κυρίας Δούρου προεκλογικά ήταν αντίθετα στον σχεδιασμό του περιφερειακού. Ήταν αντίθετα και δεν ήξερε τι θα κάνει άμα θα βγει, δεν περίμενε και να βγει. Βγήκε, δεν είχε σχέδιο, κατάλαβε ότι δεν μπορούσε σε αυτό το διάστημα να κάνει κάτι καινούριο και να σου πω κάτι δήμαρχε. Δεν φοβάμαι ότι θα γίνει τίποτα. Πιστεύω όλα ότι είναι λόγια και διαβουλεύσεις. Όχι ότι δεν πρέπει να αντιδράσεις σε αυτό, αλλά εγώ έτσι όπως το πάνε και τα επόμενα 20 χρόνια μόνο η φυλή θα είναι το σημείο απόρριψης. Θα πω κάτι τελευταίο. Να είστε όλοι σε επαγρύπνηση. Και τα λατομεία, όπως στην Πετρούπολη, γίνονται θέατρο πέτρας και πολιτιστική χώρη. Δεν γίνονται έτσι, κύριε Ροπή. Ευχαριστώ πολύ. Έχει ζητήσει τον λόγο ο κύριος Καθενήτης, ο Δήμος Μακροπούλου και ο κύριος Περιφερειακός. Ένα μιλήστε, να δώσω λόγο μετά στον Δήμο. Μα και σχόλες δηλώσουν τους Περιφερειακούς. Δυστυχώς όμως και αυτοί που διαχειριζόντουσαν τότε τα πράγματα δεν έχουν μετανοήσει από το προβλήμα του κύριου Σούρο να προσπαθεί να προασπίζεται αυτό που είχαν σχεδιαστεί τότε. Και τότε πάλι σχεδιάζανε για μας, αντί για μας, χωρίς εμάς. Και το αποτέλεσμα ήταν αυτό που έγινε στην Κρατέα, 128 μέρες πολιορκίας. Αυτό που κρατήσαμε σαν κόλλιο οφθαλμού εκείνη την εποχή ήταν την ενότητα. Και αυτό το σύνθημα θέλω να δώσω σε εσάς σήμερα. Ο αγώνας μας είχε τέσσερα στοιχεία που σας είπα και προηγουμένως. Πρώτον, δημόσιο χαρακτήρα της διαχείρισης. Δεύτερον, ούτε ένα κιλό σκουπίδια από εμάς αλλού και από αλλού σε εμάς. Τρίτον,
Εμείς αποφασίζουμε την τεχνολογία που θα διαχειριστούμε τα σκουπίδια, με ποιο τρόπο, και εμείς αποφασίζουμε τον τόπο. Ο Δήμαρχος σας τα έχει περιλάβει όλα. Έχει κάνει το σχεδιασμό του, έχει κάνει προτάσεις το πού θα γίνει αυτή η διαχείριση. Βάσει του νόμου είναι δημόσιος ο χαρακτήρας της διαχείρισης. Εσείς αποφασίζετε. Το να έχει σήμερα η σημερινή διοίκηση, η διοίκηση, είτε κυβερνητική είτε περιφερειακή, και να προσπαθήσει να σας περάσει κάτι που δεν το θέλετε, δεν πρόκειται να γίνει στον άπατα και ποτέ. Πάντως, σαν περιφερειακό σύμβουλος και σαν παράταξη, αν τολμήσουν να επαναλάβουν το ίδιο λάθος που έγινε το 10, να επιβάλλουν καταστάσεις από πάνω, χωρίς εμάς για μας, θα είμαστε δίπλα στα μπλόκα, όπως ήμουν και 128 μέρες στον μπλόκο της Λαβριωτικής, ως πρόεδρος του Ευρωπαγγελματοπαιδευτικού Συλλόγου Λαβρίου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Ακοβούλου, τον κύριο Βαδιανίδη. Κυρίες και κύριοι προσκεκλημένοι συμπατριώτες, όταν γίνεται πολιτική και όταν γίνεται πολιτική που αφορά την ίδια τη ζωή μας, όπως έχει να κάνει συγκεκριμένη περίπτωση που αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων, πρέπει να στηρίζεται σε αρχές πρώτον και δεύτερον να στηρίζεται στην ειλικρίνεια. Η πρώτη και βασική αρχή που έχει κάθε δημοκρατικά προσκεκλημένη πολιτεία υποχρέωση να τηρεί, πολύ δε περισσότερο η περιφέρεια όταν υποτίθεται ότι διοικείται από προοδευτικούς και αριστερούς ανθρώπους, είναι μία. Πριν πάρει οποιαδήποτε απόφαση να κάνει διάλογο. Είναι ντροπή για την περιφέρεια Αττικής και την κυρία Μπούρου ότι πήγε μέσα στον Αύγουστο να υποκλέψει μια απόφαση να την φορτώσει στον Κοροπή και να την υλοποιήσει. Αυτά που ακούω σήμερα, με συγχωρείτε που άκουσα προηγουμένως από τον κύριο Ευαγγελίου, όχι όσον αφορά τον κύριο Ευαγγελίου, αλλά όσον αφορά την διαδικασία, ότι σήμερα κάπου δίθεν ρωτήθηκε και προφορικά δεσμεύτηκε, τα θεωρώ αστεία. Και από πού και ως πού ένας περιφερειακός σύμβουλος που έχει εγκαθεί με την παράδοση του κύριου Κουρουτσάκου, διαψεύδει, ενώ υπάρχει εδώ αντιπεριφερειάρχης, περιφερειακοί σύμβουλοι που εκπροσωπούν την παράδοση της κυρίας Δρούρου, τη βούλησή της να προχωρήσει και να υλοποιήσει αυτά τα σχέδια. Αυτό είναι η λογική του παραλόγου στο έδαφο και είναι προφανές ότι η κυρία Δρούρου και όλη αυτή την κίνηση υποτιμά την νοημοσύνη σας, προσπαθεί να σας δείξει στάχτη τα μάτια και να σας κοροϊδέψει. Εάν είχε το κουράγιο να κάνει διάλογο, θα έπρεπε να το κάνει έγκαιρα. Πρώτον, συμπεριφέρθηκε τελείως αντιδημοκρατικά και αυταρχικά. Αυτό το χρεώνεται και είναι σαφές ότι δεν πρέπει να το επαναλάβει και όλοι πρέπει να έχετε παρέμβαση σε αυτό το ζήτημα. Δεύτερον, αφού ζητήσει συγγνώμη γιατί λειτουργήσε και ως περιφερειάρχης, αλλά και η παράταξή της τελείως αντιδημοκρατικά και αντιαυταρχικά, το ελάχιστο που έχει να κάνει τώρα είναι να πετάξει από το τραπέζι αυτή την πρόταση και αυτή τη μελέτη και να πει ότι ξεκινάει εξυπαρχή διάλογο από μηδενική βάση με το Δήμο Κοροπίου. Τρίτον, ό,τι θέλει να πει η περιφερειάρχης, την περιφερειακή της παράταξης και ο αντιπεριφερειάρχης, να βρίσκουν τον κουράγιο να το λένε προσωπικά, υπόγραφα και μπροστά στους πολίτες. Όχι μια τρίτη των εκπροσώπων άλλων παραγράψεων. Εκείνο που θέλω ακόμα να σας πω, γιατί πραγματικά με ενοχλεί πάρα πολύ η εικόνα που έχω εισπράξει σήμερα, είναι ότι συνειδητά προσπάθησαν να υποβαθμίσουν μια ενέργεια που έγινε και να μας πούνε ότι τελικά η περιφερειάρχης λέει ότι αν διαφωνεί ο κόσμος και οι πολίτες του Κοροπή, πάλι δίνουν πίσω την απόφαση. Και θα πάει πού μετά, θα έρθει στο Μαρκόπουλο, δεν θα διαφωνήσουν εκεί οι πολίτες στο Μαρκόπουλο, δεν θα υπάρξει ίδια αντίδραση. Θα πάει μετά στο Δήμο Σαλονικού, θα πάει στο Δήμο Λαβρεωτικής και τελικά πού θα καταλήξει αυτή η πολιτική κολοκυθιά που κεριοποιεί οποιονδήποτε θέλει να την παρουσιάσει. Όπου υπάρχει αντίδραση, θα λέμε όχι. Αυτό είναι το κριτήριο με το οποίο λειτουργεί μια σύγχρονη περιφέρεια. Ή έχουμε πρόταση η οποία στηρίζεται σε συγκεκριμένες προδιαγραφές, σε συγκεκριμένες προϋποθέσεις, είναι στοιχειοδεδειγμένη και μπορούμε να την υπερασπιστούμε. Με συγχωρείτε, είμαι πολύ μικρός στην αυτοδιοίκηση μπροστά σε άλλα έμπειρα στελέχη που υπάρχουν εδώ πέρα, αλλά τουλάχιστον όσο καιρό ασχολούμαι, προσπαθώ να τηρώ δύο πράγματα. Να είμαι ειλικρινής, να είμαι σοβαρός και συνεπής. Η ειλικρινή σημαίνει ότι λες τους πολίτες αυτό που σκέφτεσαι και δεν προσπαθείς να λες άλλα τη μία στιγμή και να κάνεις άλλα την άλλη. Αυτό που έγινε από Στιάτικα ήταν τουλάχιστον απαράδεκτο. Δεύτερο, σοβαρός και συνεπής σημαίνει ότι επεξεργάζεσαι μία θέση η οποία είναι πρόταση η οποία έχει μελετηθεί επιστημονικά
είναι τεκμηριωμένη και την υποστηρίζεις. Και την υποστηρίζεις όταν είσαι σοβαρός και συνεπής πολιτικός και με κόστος. Αν είσαι πεισμένος ότι κάτι σαν γι' αυτό έπρεπε να γίνει, δεν θα έπρεπε να το βάλεις απλώς γενικά να συζητιέται με τη μορφή, όπως είπε πολύ καλά ο φίλος Δήματος, μιας μελέτης η οποία κάπου κάποτε δημιουργήθηκε και μας παρουσιάστηκε. Θα έπρεπε να έχεις περίπου να συστάσεις σε μια ολοκληρωμένη πρόταση, τεκμηριωμένη επιστημονικά, και αν ήμουν εγώ στη θέση της, εάν ήμουν απεισμένος ότι αυτή η λύση θα είναι να μάχει εδώ μπροστά σας, τιμώντας την ψήφο που έχει πάρει πριν από όλα εδώ στο κορμί, η κυρία Δούρου, να σας πείσω για αυτήν. Το να κρύβομαι, να παρουσιάζομαι μέσω τρίτων, μέσω αντιπροσώπων και με θεωρητικές τοποθετήσεις χωρίς καμία έγγραφη δέσμευση, είναι τουλάχιστον αναξιοπρεπές σαν συμπεριφορά απέναντι σε εσάς, τους δημότες του Κορμπιού. Τρεις προτάσεις και κλείνω. Πρώτον, η κυρία Δούρου πρέπει αύριο λοιπόν αν έχουν βάσει αυτά που ακούστηκαν, με έγγραφα, με ανακοίνωσή της να δεσμευθεί ότι αποσύρει πλήρως τη μελέτη, δεν την έχει καν σαν βάση για συζήτηση και ξεκινάει η εξυπαρχή συζήτηση για το θέμα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Δεύτερον, η όποια διαδικασία της διαχείρισης των απορριμμάτων μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες μελέτες πρέπει να έχει τη συνέλευση και να εξεργαστεί μέσα από τις προτάσεις των Δήμων. Εκεί θέλω να πω ένα πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Δεν μπορούμε να πετάμε τα σκουπίδια μας αλλού. Εμείς θα τα επεξεργαστούμε. Εμείς είμαστε ανοιχτοί, έχει ξεκινήσει αυτή η διαδικασία από μεριάς μας μαζί με τον Δήμο Σπάτων και τον Δήμο Παιανίας. Δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα, ίσα ίσα φίλοι και γείτονες είμαστε και έχουμε τους φυσικότερους δεσμούς, να υπάρξει μια συνολική επιστημονικά τεκμηριωμένη πρόταση από τους τέσσερις Δήμους, από την ομάδα αυτών των Δήμων, που θα αφορά τη διαχείριση και που πρέπει να αναλάβουμε σαν κοινωνία τη διαχείριση των απορριμμάτων και το κόστος αυτής. Κάθε περιοχή πρέπει να φέρει τα βάρη της ανάπτυξής της και να μπορέσουμε και εμείς από μεριάς μας να συζητήσουμε με θέση. Δεν αρκεί μόνο η άρνηση, μόνο το όχι. Το δεύτερο που ήθελα να τονίσω είναι ότι έχουμε υποχρέωση να μην μοιάσουμε στην περιφέρεια, να μην έχουμε παρελκυστικές, αντιδημοκρατικές, αντιαυταρχικές πρακτικές, να μην έχουμε προτάσεις χωρίς επιστημονική τεκμηρίωση, αλλά να κάνουμε το ακριβώς αντίθετο. Να αποδείξουμε οι τέσσερις Δήμοι ότι μπορούμε να έχουμε συγκεκριμένη, συνολική, τεκμηριωμένη πρόταση και να αναλάβουμε το κόστος ο καθένας, όπως πολύ σωστά το είπε πριν ο συνάδελφος ο Δημήτρης, το μερίδιο εκείνο που το αντιστοιχεί στη διαχείριση των απορριμμάτων να το αναλάβει. Και το τρίτο και τελευταίο που ήθελα στην περίπτωση αυτή. Ήθελα να παρακαλέσω να μην πέφτουμε σε εύκολες παγίδες. Είναι πολύ έντονη η αγανάκτηση και το καταλαβαίνω. Αλλά δεν είναι ούτε σωστό, ούτε δημοκρατικά, αν θέλετε, δεοντολογικό, να απαγορεύουμε να πάρουν το λόγο οι βουλευτές. Μπορεί να είμαστε ανακισμένοι. Μπορεί να έχουμε τις όποιες αντιρρήσεις στις επιλογές τους. Είναι από εμάς εκλεγμένοι, δεν έχουν κατέβει από τον Άρη, ούτε έχουν διοριστεί. Οφείλουμε και πρέπει να τους ακούμε και πρέπει, και εδώ ήταν το λάθος που έγινε, και το είπε ο πρόεδρος του Συμβουλίου κάποια στιγμή, να τους είχαμε ακούσει, γιατί αν τους είχαμε ακούσει θα μπορούσαμε να είχαμε εκμεέσει και τη δέσμευσή τους τώρα. Αυτή τη στιγμή δεν έχουν αναλάβει κάποια δέσμευση, μπορούν να φύγουν ελεύθεροι και να κάνουν ό,τι θέλουν. Και οι βουλευτές της μιας πλευράς και οι βουλευτές της άλλης πλευράς. Εάν τους είχαν ακούσει, εάν είχαν πάρει το λόγο και αν είχαν δεσμευτεί, αύριο θα ήταν ηθικά τουλάχιστον δεσμευμένοι στο να υλοποιήσουν αυτό που θα σας είχαν υποσχεθεί. Να ξέρετε ότι στον αγώνα αυτό θα είμαστε δίπλα σας και θα ζητήσουμε μία λύση η οποία να προέλθει από συζήτηση, να είναι επιστημονικά τεκμηριωμένη και να αφορά μονάδες οι οποίες θα ακουμπάνε σε ένα σχεδιασμό σαν για αυτό που συζητήσαμε πριν και που μπορεί να γίνει με τους τέσσερις Δήμους της περιοχής. Να είστε καλά! Ευχαριστώ με τον Δήμα Παναγιωτούλια. Θέλω να τονίσω το εξής. Μια και τέθηκε από τους συμπολίτες μας να μην τοποθετηθούν οι βουλευτές, θα ζητήσουμε από τις τοπικές οργανώσεις ό,τι έγινε στη Δυτική Αθήνα και τη Δυτική Αττική να γίνει και εδώ. Έχω μία πληροφορία, τώρα μου αναφέρθηκε προηγουμένως και θα σας την αναφέρει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου για μία τοποθέτηση. Ευχαριστώ για αυτό που επεσήμανε ο Δήμαρχος Μακοπούλου. Η μελέτη αυτή που βαφτίστηκε η Υπηρεσία Συμβούλου είναι αναξιόπιστη, δεν έχει επιστημονικά κριτήρια, δεν μπορεί να σταθεί
σε κανένα τέτοιο αντίστοιχο επιστημονικό κριτήριο. Είναι διαβητή. Και να θυμίσω και κάτι άλλο. Τους λόγους που εξαιρέθηκαν τα λατομεία Κυριακού από τις διατάξεις του νόμου 2003. Υπάρχει ολόκληρος φάκελος. Εδώ και μέσα στο Υπουργείο. Αυτά για να τα έχετε υπόψη. Απεριμένω στην πορεία από τον πρόεδρο τη ΚΕΠ το Νέα Δημοκρατία στο Σχολείο του Ιδίου Σχολή. Το Επικεφαλή τη Δημοκρατία είναι κάθε τη λέξη οτιδήποτε στα λατομεία Κυριακού και ειδικά στα λοιπά. Είναι να δίνεται κάθετη, όχι, δεν ξέρω αν το έχει ο πρόεδρο, να του δώσουμε το λόγο. Είναι κυρία Μπιζά, να δώσουμε το λόγο. Είναι κυρία Μπιζά μαζί μα. Είναι αντιπρόεδρο του ΕΣΝΑ. Και η τοπική Πασόκ λοιπόν ταυτίζεται. Δεν ξέρω η τοπική ΣΥΡΙΖΑ αν έχει λάβει κάποια απόφαση. Αν είναι κάποιος εκπρόσωπος. Η τοπική οργάνωση Νέα Δημοκρατία είναι σε κάθαρα όχι. Λοιπόν, κύριε Δήμαρχε και αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Μας δίνεται η ευκαιρία να εξηγήσουμε κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι όσα ακούστηκαν πριν για τον περιφερειακό σχεδιασμό και για την Περιφερειάρχη είναι άδικα, στερούνται σοβαρότητας και στερούνται και αξιοπιστίας. Και αυτό γιατί. Θα εξηγήσω με λίγα λόγια, δεν θα σας κουράσω, τι έχουμε κάνει στον ΕΣΝΑ. Γιατί όσα ακούστηκαν εδώ δεν είναι ακριβή. Ο ΕΣΝΑ έχει εκ του νόμου την αρμοδιότητα να σχεδιάζει το περιφερειακό σχεδιασμό. Αυτό ακριβώς και έγινε. Ο περιφερειακός σχεδιασμός λοιπόν που σχεδιάστηκε και που εγκρίθηκε το Δεκέμβριο πέρυσι του 2016 από το Περιφερειακό Συμβούλιο, τι προβλέπει. Προβλέπει κάθε χώρος να διαχειρίζεται τα απορρίμματά του. Νομίζω ότι αυτό είναι μέσα στα πλαίσια μιας δίκαιης αντιμετώπισης του θέματος της διαχείρισης των απορριμμάτων, γιατί κανένας μας από όσους είναι εδώ δεν θα δέχεται φυσικά ότι τα απορρίμματα θα πρέπει να διαχειρίζονται σε μια νέα φυλή. Η φυλή είναι ένα παράδειγμα προς αποφυγή. Αυτό ακριβώς επιδιώκει ο νέος περιφερειακός σχεδιασμός. Ούτε εσείς, ούτε κανείς άλλος θέλει να γίνουν στην περιοχή του δομές διαχείρισης απορριμμάτων που να δέχονται απορρίμματα από όλη την Ελληνοπαίδειο. Ποιο είναι λοιπόν το δίκαιο, ο κάθε ένας να τα διαχειρίζεται. Σε αυτή τη βάση λοιπόν έγινε ο περιφερειακός σχεδιασμός, ο οποίος, πριν από τον οποίο μάλλον είχε προηγηθεί μια μεγάλη περίοδος διαβούλευσης, που εκεί μπορούσαν όλοι να κάνουν τις προτάσεις και τις παρατηρήσεις τους και δεν θα ήταν το τελευταίο βράδυ που θα ψηφιζόταν η στιγμή που θα γίνονταν οι παρατηρήσεις, γιατί τότε πλέον είχε ψηφιστεί και η στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, δεν θα μπορούσαν δηλαδή να γίνουν δεκτά όσα θα ακούγονταν εκείνο το βράδυ. Θα μπορούσαν όσοι ήθελαν να το κάνουν αυτό μήνες πριν. Ψηφίστηκε λοιπόν ο περιφερειακός σχεδιασμός και ερχόμαστε εμείς να τον υλοποιήσουμε. Τι έλεγε ο περιφερειακός σχεδιασμός, ότι θα γίνουν 6 μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων, ότι καταρχήν οι Δήμοι θα διαχειρίζονταν ήδη τα απορρίμματά τους σε ένα ποσοστό 50%, προκειμένου το ποσοστό αυτό να επιτρέπεται να μην πηγαίνει να θάβεται, γιατί σήμερα θάβεται το 83% των απορριμμάτων. Καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση, η λογική δεν έχει καμία σχέση με την Ευρώπη. Στη συνέχεια λοιπόν θα υπήρχαν 6 μονάδες στις οποίες θα γινόταν ανάκτηση, έτσι ώστε οι 3 χιτοί που θα γίνονταν να υποδέχονται το 21% των απορριμμάτων. Καταλαβαίνετε ότι αυτό σημαίνει ότι το απόρριμμα που θα κατέληγε για θάψιμο θα ήταν σχεδόν αδρανοποιημένο. Γιατί λοιπόν επιλεγήκανε τα λατομεία. Γιατί τα λατομεία πρέπει να αποκατασταθούν. Εφόσον λοιπόν το τελικό απόρριμμα, το τελικό υπόλοιμα θα ήταν κατά αυτόν τον τρόπο που είπα αδρανοποιημένο, μπορούσε να αποκαταστήσει τα λατομεία. Ήτανε μία λύση που δεν θα δημιουργούσε αντιδράσεις, δεν θα δημιουργούσε τα προβλήματα της
της περίοδου. Και τα στρατήρια προς μάνα και όλα πίσω. Ερχόμαστε λοιπόν. Θα τα πούμε, ναι, θα τα πούμε, θα σας συζητήσουμε. Ερχόμαστε λοιπόν, αφήστε να σας πω και μετά και τι θέλετε. Ερχόμαστε λοιπόν τον Αύγουστο. Μας παραδόθηκε μια συγκεκριμένη, δεν ήταν ακριβώς μελέτη, ήταν ένα παραδοτέο, το οποίο είχαμε αναθέσει εμείς, σαν μελέτη, είχαμε ζητήσει από τη Διαχειριστική Αρχή της Περιφέρειας να μας βοηθήσει να το κάνουμε, γιατί το δικό μας το προσωπικό δεν μπορούσε να κάνει τέτοιου είδους εργασία. Είπαμε λοιπόν, αυτή ήταν η εργασία, δεν είναι μελέτη, κυρία. Λοιπόν, αφήστε να σας πω κάτι. Αφήστε να σας πω. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν να το κάνει αυτό, να το αναλάβει η Διαχειριστική Αρχή όπως θέλει. Αυτή η εργασία μας παραδόθηκε τέλος Αυγού, τέλος Ιουλίου. Επειδή λοιπόν έπρεπε να προχωρήσει, την πήραμε στα χέρια μας και την αποδεχτήκαμε. Αυτό έγινε από τον έξι. Από εκεί και πέρα όμως, στην απόφαση που πήραμε, το οποίο πρέπει να το πει να το δεχτεί και ο κύριος Δήμαρχος, είναι ότι αυτό δεν θα γίνει έτσι, θα επακολουθήσει διαβούλευση τόσο στην ΠΕΔΑ που αποτελείται από τους Δημάρχους, όσο και από την Περιφερειακή Επιτροπή Διαβούλευσης. Δεν πήραμε λοιπόν κάτι κρυφά, δεν χωροθετήσαμε, πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό είναι πρόταση. Αυτό που βάλαμε εμείς σαν βασικό θέμα είναι ότι θα πρέπει να γίνει διαβούλευση, η Δήμη να πούνε ο καθένας τι μπορεί να δεχτεί σαν υποδομές διαχείρισης απορριμμάτων και μετά την διαβούλευση να μπορέσουμε να καταλήξουμε. Έτσι λοιπόν, όσα ακούστηκαν εδώ, ότι προσπαθήσαμε να επιβάλλουμε καταστάσεις, δεν είναι σωστά, δεν είναι ακριβή. Τώρα ξεκινάει η διαδικασία, θα καλέσουμε τους Δήμους και θα γίνει. Και ό,τι προκύψει θα είναι αποτέλεσμα της διαβούλευσης. Αυτό θέλω να σας το βεβαιώσω. Δεν θα προβούμε σε καμία λύση, χωρίς να είστε ενήμεροι και έτσι και χωρίς να υπάρχει θέμα αποδοχής. Από εκεί και πέρα, θέλω να πω το εξής. Ένα ζήτημα που έγινε όλα αυτά τα χρόνια, που είναι εγκληματικό. Δηλαδή, ο προηγούμενος περιφερειακός σχεδιασμός, πέρα από το γεγονός ότι είχε τέσσερις μεγάλες μονάδες που όποιος τις φορτωνόταν πραγματικά θα καταστρεφότανε. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Τώρα, όπως σας εξήγησα, προηγείται η διαλογή στη πηγή από την οποία θα απομακρυνθεί το 50% των απορριμμάτων. Και με το νέο σχεδιασμό, ένα χώρο ολοκληρωμένη εγκατάσταση. Δηλαδή, αυτό που προβλεπόταν σε ένα χώρο, χυτή, θερμοστάσια, από όλες αυτές τις μονάδες, τώρα δεν θα γίνεται αυτό για να είναι αποκεντρωμένο. Όμως, αυτό που πρέπει να γίνει είναι, ωραία, δεν θέλετε τίποτα, θα πρέπει λοιπόν να δούμε με το Δήμο τι μπορεί, δεν θέλετε χυτή. Θα δούμε με το Δήμο και με τους γύρω Δήμους της περιοχής τι μπορεί να γίνει. Παρακαλώ η ησυχία, παρακαλώ η ησυχία. Και πώς μπορεί να γίνει η διαχείριση των απορριμμάτων στην Ανατολική Αττική. Θα δεχτούμε τις προτάσεις σας. Από εκεί και πέρα θέλω να πω το εξής, ότι αυτό που είναι βασικό αυτή τη στιγμή είναι να προχωρήσει η ανακύκλωση. Νομίζω ότι καταλαβαίνετε το γιατί. Δεν είναι θεωρία. Αυτό έχει να κάνει άμεσα και με τη διάθεση των απορριμμάτων όλων των καταφύγων. Καταλάβετε το εξής, ότι η διαχείριση των απορριμμάτων δεν θα αφορά μόνο εμάς, αφορά και τα παιδιά μας. Άρα λοιπόν, οι χώροι που θα επιλέγουν θα πρέπει να δέχονται τέτοιου είδους απορρίμματα που δεν θα προκαλούν ζημιά.
κύριο Σύμβουλος εδώ να μας θέσει το θέμα που το ανατέθηκε, να γίνει συζήτηση, να συζητήσουμε μαζί, να διαβουλευτούμε επί συγκεκριμένου, γιατί αυτά που μας λέτε περί στρατηγικής περιβαλλοντικής μελέτης, οι περισσότερες υπηρεσίες δεν έχουν δώσει σαφή απάντηση, περιμένουν συγκεκριμένα έργα. Σε αυτή την περίπτωση που οδηγείται τώρα ο σχεδιασμός και πάει στη διαβούλευση στην Πέδα, 55-60 δήμοι θα είναι υπέρ της λύσης του προβλήματος, γιατί λύνουν το πρόβλημά τους, και οι 6 ή 16, δεν ξέρω πόσοι δήμοι, θα είναι μειοψηφία. Το ξέρετε πολύ καλά. Προκαταλαμβάνεται με αντιδημοκρατική διαδικασία το κάθε φορέα αυτοδιοίκησης, είτε μέσα στην Αττική, είτε μέσα στα νησιά, με τον τρόπο που χειριστήκατε τη συγκεκριμένη υπηρεσία συμβούλου. Ακούστε, αυτό είναι η οποία, επαναλαμβάνω, δεν έχει καν επιστημονικά κριτήρια να αυτό μπορεί να παρακολουθεί στη συνέχεια, αλλά αυτό που είναι μια παρασταση. Για μας πριν από μας, μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων, με, μονάδες επεξεργασίας δι' αποβλήτων, με, έχουνε χι και χιτέρα, χιτέρα είναι ακόμα τα επικίνδυνα, που δεν είναι αρμοδιότητα της περιφέρειας. Ο πρόεδρος των Τουρκικών Δημοκρατών σου κάνει μια ερώτηση. Είσαστε καλωμένοι των παιδιών μας. Πείτε μου τι απόσταση υπάρχει ανάμεσα στον καινούριο κινητικά από τα σχολεία του Μονοπλοίου. Από τρία σχολεία. Πείτε μου, αν ξέρετε τα πάντα. Τι γεωμετρική απόσταση υπάρχει. Όταν δεν δίνατε εσείς το λόγο, έτσι, να το ξεχάσετε. Εμείς δεν δίναμε το λόγο. Ναι, θα πάρετε το λόγο αμέσως που δεν γίνει. Όχι, όχι, όχι. Το λόγο έχουν οι δημότες. Λοιπόν, καταρχάς, να σας συστηθώ. Είμαι ο Σμέλος Ομιάδης, είμαι περιφερειακός σύμβουλος εδώ της Ανατολικής Αττικής με την παράταξη του κύριου Σπουρού και είμαι και χειρικός μηχανικός περιβαλλοντολόγος στο επάγγελμα, οπότε μπορώ να σας πω και δύο κουβέντες παραπάνω, αν φυσικά το επιθυμείτε.
Καταρχάς, να σας δώσω συγχαρητήρια και στην Δημοτική Αρχή αλλά και σε όλους τους πολίτες, γιατί σήμερα αποδείξατε τι σημαίνει φωνή λαού. Και μακάρι κάθε φορά να είχατε αυτή την πυγμή, όχι μόνο εσείς, όλος ο κόσμος και ακόμα και μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο, για να μην φτάναμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Γιατί κάτι προσπάθησε να μας πιάσουν στον ύπνο τον Αύγουστο, μέσω καλοκαιρινών διακοπών, αλλά γι' αυτό το κατάφεραμε μόνο για μία μέρα και γι' αυτό σας αξίζουν συγχαρητήρια. Πάμε στο διατάφτα. Άκουσα με μεγάλη προσοχή την κυρία Πιζά. Και αυτό που περίμενα να ακούσω ουσιαστικά ήταν την επιβεβαίωση των λεγόμενων του συναδέλφου του Πάρη του Ευαγγελίου ότι σήμερα κάπου δήλωσε η κυρία Δούρο δεν θα προχωρήσουν τα λακωμεία. Και δεν το άκουσα πουθενά. Ούτε από την κυρία Πιζά που είναι αντιπρόεδρος του ΕΣΝΑ, ούτε από τον αντιπεριφερειάρχη που είναι στην ίδια παράταξη. Άρα λοιπόν επιτρέψτε μου εγώ να μην βασιστώ σε αυτά τα λόγια, είναι η δικιά σας επιλογή το τι θα κάνετε. Από εκεί πέρα ακούσα κάποια ευχολόγια. Ακούσαμε μια επίκληση στο συνέστημα για τα παιδιά μας, για την ανακύκλωση. Μα ποιος διαφωνεί στην ανακύκλωση, ότι ναι, πρώτα πάει η επαναχρησιμοποίηση, μετά η διαλογή στην πηγή, μετά να καθορίσουν και ροές για πλαστικό και γυαλί και το οτιδήποτε. Κανείς δεν διαφωνεί. Εδώ θα μιλήσουμε για συγκεκριμένο θέμα. Λέμε μα όλοι μαζί, όχι στα λατομεία της Ευρωπαίας, όχι στην καταστροφή του Δήμου, όχι στην καταστροφή του περιβάλλοντος. Ούτε το Κοροπή, ούτε η Ανατολική Αττική αποτελεί το σκουπιδότοπο ολόκληρου του λεκανοπεδίου. Γι' αυτό πρέπει να το λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη. Επειδή δήμαρχε, οι Λατίνοι λέγανε ότι τα υποφορικά πετούν, τα λόγια πετούν και τα κατά μένουν, εγώ είμαι διατεθειμένος σήμερα ακόμη για να βάλω την υπογραφή μου και να δεσμευτώ μαζί σας ότι θα παλέψουμε μέχρι τέλος γι' αυτό. Και επειδή και κάτι που δεν ξέρετε, τόσο ο Δήμαρχος όσο και ο Πρόεδρος είναι κατεπτυσμένη μηχανική και ενεργά μέλη του τεχνικού επιμελητηρίου, το οποίο τυχαίνει να είμαι επίσης μέλος και εκλεγμένος, εγώ δεσμεύομαι, αν το επιθυμείτε, όλοι μαζί να το φέρουμε θέμα στο τεχνικό επιμελητήριο για να καταπέσει αυτή, χρησιμοποιώ τα λόγια σας, η όποια ακριβώς μελέτη. Γιατί είναι μελέτη παροδία. Δεν βασίζεται πουθενά, δεν είναι καθόλου επιστημονικά τεκμηριωμένη. Είμαι μαζί σας μέχρι το τέλος. Έχετε δίκιο, διεκδικήστε το. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον κύριο Φέρο. Θα ήθελα να δώσω τον λόγο στους βουλευτές που έχουν μείνει. Είχαν το θάρρο να ανοίγουνε. Μην είστε προκέτες. Αφήστε να μιλήσουν οι βουλευτές. Ο Δήμαρχος είπε ναι, δεν είναι πρόβλημα. Ο Δήμαρχος είπε όχι και είπε να ακουστούν οι προοπτικές επιτρέπες. Ο Δήμαρχος είπε να μιλήσουν οι βουλευτές. Δεν έχει υπογράψει κανένας βουλευτής. Ακούστε λίγο. Εμείς ενδιαφερόμαστε για το καλό του τόπου. Πρέπει να ομολογήσουμε. Κάποια στιγμή κάποια θέματα θα περάσουν από τη Βουλή. Χρειαζόμαστε τη συμπαρέστασή τους. Μην τους αδικούμε όλους. Καταλάβετε. Δεν είναι όλοι οι ίδιοι, ρε παιδιά. Λοιπόν, ποιος βουλευτής θέλει να μιλήσει από τους ερωτομήνας, παρακαλώ, έχει το λόγο. Θέλει κάποιος. Κύριε Κατζίνη, κάθετε. Είστε ένα χώρο με την κοινωνία. Δεν έχει απορροφείτε τίποτα. Thank you.
ασκούνε, αλλιώς δεν θα τον άφηνε. Και επειδή δεν μπορεί να συνεχίσει με τέτοιες αντικρίσεις, θέλω να σας ενημερώσω για το εξής. Πραγματικά είναι στα σπάντα με αυτός ο σχεδιασμός. Θα είμαστε στη θέση να σας ενημερώνουμε τακτικότατα σε ό,τι εξελίξεις υπάρχουν. Όπως είμαστε εδώ όλο το καλοκαίρι στις επάρξεις, γιατί το καλοκαίρι συμβαίνουν όλα τα ύποπτα, έτσι θα είμαστε εδώ για να σε ενημερώνουμε. Και η ενημέρωση που κάνουμε είναι για να μαθαίνετε πραγματικά την αλήθεια, να διασταυρώνετε τις απόψεις όλων και να είστε πραγματικά ενημερωμένοι. Όχι όπως κάποιοι βγάζουν είτε στο Facebook είτε στα blog. Εκεί είναι παραπληροφόρηση. Κοροϊδεύουν τον κόσμο. Εδώ θα έρθετε να ακούσετε όλες τις απόψεις και την επίσημη θέση του Δήμου που, όπως είπα προηγουμένως, είναι όχι σε αυτόν τον σχεδιασμό. Να κάνουμε διάλογο και να βρούμε λύσεις σε τοπικό επίπεδο. Επειδή το επόμενο διάστημα, ανάλογα με τις κινήσεις που θα γίνουν για το σχεδιασμό το συγκεκριμένο, θα γίνουν και οι αντίστοιχες κινήσεις, νομικές, πάντα δικές μας, θα είμαστε σε διαρκή επαφή και εκτός αυτού θα σας ενημερώσουμε αν χρειαστούν και δυναμικές συνειδητοποιήσεις. Να είστε σίγουροι ότι πρέπει να είμαστε όλοι μαζί για να δώσουμε τη σωστή απάντηση.